Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι. Είμαι η Σοφία Τσέπα. Μαζί μου έχω την Αλεξία Κοντοχρηστού. Καλησπέρα. Είστε συντονισμένοι στα λόγια στα Ράτα στα FM, στο στούντιο 100, στους 103 μας ακούτε και βεβαίως μας βλέπετε και μέσω live streaming στο Facebook. Όσοι έχετε ξεμπλοκάρει, σε όσους έχει ξεμπλοκάρει το Facebook, γιατί σήμερα όλα τα social δεν ξέρω τι πρόβλημα είχαν και συνεχίζουν να έχουν. Αλεξία, συμπαίνεις ή δεν μπαίνεις από το κινητό? Έχουν κλατάρει, μπαίνω με δυσκολία. Λίγο κατανόηση σήμερα. Δεν πειράζει. Πάντως από τον υπολογιστή κατάφερα, το live streaming παίζει κανονικά. Οπότε όσοι είστε από υπολογιστή και καταφέρνετε να μπείτε ή από το κινητό σας, στείλτε μας τα μηνύματα έτσι όπως ξέρετε στο live streaming, στο Facebook το προσωπικό μου τώρα, γιατί από εκεί έχω μπει στο Σοφία Τσέπα. Ούτως ή άλλως αύριο θα τα ανεβάσουμε και στο YouTube αλλά και στα υπόλοιπα, σε όλες τις υπόλοιπες σελίδες του σταθμού και της εκπομπής. Μας ακούτε λοιπόν στους 103, το πρόγραμμα του ραδιοφώνου παίζει και στο ίντερνετ στη σελίδα www.studio.gr. Έχω πολύ ωραίους καλεσμένους, βλέπετε τις δύο πρώτες μου καλεσμένες, αλλά πριν περάσω σε αυτές, γιατί θα ξεκινήσουμε έτσι όμορφα και χαρούμενα σήμερα, να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τους χορηγούς και συνεργάτες, να ευχαριστήσουμε τον Αγροτικό Πτηνοτροφικό Συνεταιρισμό Ιωνίνων Πίνδος, το μεγαλύτερο πρωτοβάθμιο συνεταιρισμό της χώρας στον κλάδο της πτηνοτροφίας, με το πιο νόστιμο και το πιο ποιοτικό κοτόπουλο, με μια μεγάλη σειρά από ετικέτες, όλες πεντανόστιμες. Και ξέρετε πολύ καλά ότι για συνταγές που θα κλέψουν τις εντυπώσεις πρέπει να μαγειρέψετε με προϊόντα της Πίνδου, γιατί εδώ τουλάχιστον στην περιοχή μας γνωρίζουμε πολύ καλά τι θα πει καλό και ποιοτικό κοτόπουλο, τι θα πει νόστιμο κοτόπουλο και βεβαίως το έχουμε μάθει και στην υπόλοιπη Ελλάδα. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ και τη μελετητική κατασκευαστική εταιρεία G-Cones, η οποία παρέχει υπηρεσίες με ταχύτητα, συνέπεια, επαγγελματισμό αλλά και εμπιστοσύνη, χρησιμοποιώντας ό,τι πιο σύγχρονο τεχνικά και τεχνολογικά υπάρχει και έχοντας συνεχή συνεργασία με επιλεγμένους εξωτερικούς συνεργάτες σε όλους τους τομείς, με κύριο γνώμονα τη διασφάλιση σε ποιότητα και λειτουργικότητα κάθε έργου. Όλα τα έργα της συγκεκριμένης μελετητικής κατασκευαστικής εταιρείας είναι εκπληκτικά. Νομίζω ότι αν δείτε ένα κτίριο μπορείτε να καταλάβετε ότι είναι προϊόν έργο μάλλον της συγκεκριμένης εταιρείας, της G-Cones. Η εταιρεία προσφέρει τεχνικές υπηρεσίες όπως έκδοση οικοδομικών αδειών, επισκευές, αντιπαροχές, πραγματογνωμοσύνες, αλλά και υπηρεσίες διαχείρισης ακινήτων όπως πωλήσεις, προβολή και προώθηση ακίνητης περιουσίας. Βρίσκεται στην Απολεόντο Ζέρβα 2 και το τηλέφωνο είναι 2651 083 250. G-Cones λοιπόν, και έχετε το κεφάλι σας σύζυγο για το σπίτι στο οποίο θα μπείτε και για όλα τα υπόλοιπα που σας ενδιαφέρουν. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ και το αγαπημένο μου Ελένη Hair Salon που με περιποιήθηκε και σήμερα. Να ευχαριστήσω την Ελένη, την Αθήκια, το Θανάση, Μιχαήλ Αγγέλου 35 2651 025 424 το τηλέφωνο, να κλείσετε και εσείς το ραντεβού σας. Και βεβαίως η μπλούζα που φορώ είναι από το αγαπημένο μου NY Fashion, στη Λεωφόρο Ελευθερίας 51 στην Ελεούσα, αλλά και στο e-shop θα την βρείτε, όπως και όλη την καινούργια κολεξιόν www.nyfashion.gr. Εκείνη η Νάγη να σας βοηθήσει, να σας δώσει χρήσιμες συμβουλές και να σας καθοδηγήσει. Εκπληκτική, επαγγελματίας, άψογη, και νομίζω ότι θα σας δώσει τις καλύτερες συμβουλές και μόνο να της πείτε τι ακριβώς θέλετε, θα βρει για σας το καλύτερο σύνολο, την καλύτερη εμφάνιση. Αυτά λοιπόν, και πάμε στα πολύ ωραία, πολύ όμορφα κορίτσια που έχω απέναντί μου, να καλησπερίσουμε τη μικρή μας Αλίκη Τσούνη, μαθήτρια, χορεύτρια Λάτιν και πολλά βραβεία, και την προπονήτριά της, την Βασιλική Σεντελέ. Καλησπέρα. Να πω βεβαίως ότι η Αλίκη είναι κόρη της Μαρίας της Καλτσή και να σας πω ότι την είχα δει στην παρουσίαση του βιβλίου της Μαρίας πριν 2 χρόνια, που χόρεψε εκεί μαζί με την ομάδα της Βασιλικής της Σεντελέ. Χόρεψαν πάρα πολύ ωραία όλα τα παιδιά και έτσι μας διασκέδασαν. Και σήμερα λοιπόν, 2 χρόνια μετά, έχουμε εδώ την Αλίκη να μιλήσουμε και τις διακρίσεις, γιατί η Αλίκη έφερε στα Γιάννενα χρυσό μετάλλιο στους προκριματικούς αγώνες που έγιναν στη Θεσσαλονίκη για το παγκόσμιο κύπελλο World Latin Dance Cup 2025. Χρυσό λοιπόν στην κατηγορία Solo Bachata, τα λέω καλά, Junior, και αργυρό μετάλλιο στην κατηγορία Solo Salsa Junior, που σημαίνει λοιπόν, Αλίκη, ότι θα πάρεις μέρος στους ημιτελικούς του παγκόσμιου κυπέλλου που θα γίνουν στην Κολομβία. Συγχαρητήρια! Τι άλλο να πούμε, συγχαρητήρια! Για πες μας λοιπόν για αυτή την εμπειρία, Αλίκη. Ήταν πολύ όμορφη, πέρασα πολύ ωραία. Ήταν πολύ δύσκολος αγώνας, είχε πολύ ανταγωνισμό. Αλλά πιστεύω ότι χωρίς προσπάθεια δεν τα είχαμε καταφέρει. Πολλές ώρες η προπόνηση, πολύ σκληρή η προπόνηση. Ναι, έχω πολλές ώρες προπόνηση κάθε μέρα. Είναι δύσκολο γενικά να τα καταφέρνω όλα μαζί.
Το λες όμως, λες ναι, ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Μου λες ώρες, αλλά με ένα χαμόγελο αυτό είναι αυτή ως τ' άλλο. Που σημαίνει ότι πραγματικά το αγαπάς, το λατρεύεις, το ζει, φαίνεται. Ευχαριστώ πολύ, το αγαπάω πολύ όντως, αυτά είναι αλήθεια. Πώς ξεκίνησε λοιπόν η ανασχόλησή σου, πώς το αγάπησες? Στην αρχή ήθελα, όταν ήμουνα Δευτέρα Δημοτικού, 7 χρονών, να πάω να γραφτώ στη σχολή μαζορέτας. Και η κυρία Βάση ήταν η μόνη που έκανε μαζορέτα σε όλη τα Γιάννα. Και έτσι πήγα και γράφτηκα. Αλλά μου είχε πει τότε ότι δεν είχε φτιαχτεί ομάδα και θα ήμουν η μόνη μου. Και έτσι μου είπα, άμα θέλω να δοκιμάσω, να κάνω σάλτσα μπατάτα. Και το δοκίμασα. Και μου άρεσε πολύ και μετά το συνέχισα. Και το 21, ναι, κάπου εκεί, άρχισα να κάνω σόλο, αγωνιστικά, που τότε άρχισα να κάνω ιδιαίτερα μόνο. Αυτά. Άρα όταν μιλάμε για χορό σε αγωνιστικό επίπεδο, πλέον μιλάμε για καθημερινές προπονήσεις, όπως λες και εσύ, έτσι. Η Αλίκη κάνει 3 με 4 ώρες χορό την ημέρα και προσπαθεί πάρα πολύ. Απαιτεί πάρα πολύ χρόνο, ενέργεια, διατροφή, γυμναστική, κάνει τα πάντα γι' αυτό. Θυσιάζει πάρα πολλά πράγματα από την προσωπική της ζωή και τον προσωπικό της χρόνο γι' αυτό. Άρα νομίζω το μυστικό είναι να τα αγαπάς αυτό πρώτα απ' όλα. Αλλιώς δεν μπορείς να ασχοληθείς. Σίγουρα. Αυτό τώρα σε δυσκολεύει με την καθημερινότητά σου, γιατί έχεις και το σχολείο, έχεις άλλες υποχρεώσεις, είσαι μικρή, θέλεις να βγεις και έξω, να βρεις τους φίλους σου. Πώς τα συνδυάζεις όλα αυτά, Αλίκη μου? Διαβάζω πρώτα και μετά πάω για χορό. Έχω σταματήσει να βγαίνω με τις φίλες μου, είναι αλήθεια. Νόμιζα θα μου πεις τώρα έχω σταματήσει να διαβάζω. Όχι, απλά έχω σταματήσει να βγαίνω με τις φίλες μου το τελευταίο καιρό. Έχω να βγω το καλοκαίρι που ήμουν τότε ελεύθερη. Αλλά γενικά τα καταφέρνω, γιατί έχω πρόγραμμα που κάνω πρώτα διαβάσματα και μετά πάω για χορό. Τα έχω προγραμματισμένα όλα. Οπότε η διασκέδασή σου, τι κάνεις στη διασκέδασή σου, το χόμπι σου το κάνεις καθημερινά? Η διασκέδασή μου συνήθως είναι καμιά Κυριακή που δεν έχω μάθημα και βγαίνω καμιά βόλτα, άμα είναι ελεύθερες οι φίλες μου, ή αλλιώς βγαίνω με τους γονείς μου, πάω σε πάρτι σχολής χορού. Αυτά. Δεν έχω άλλη διασκέδαση. Έχεις λάβει μέρος σε πάρα πολλούς αγώνες, με πάρα πολλές διακρίσεις, δεν είναι η μοναδική σου, είναι η πιο σημαντική διάκριση, η συγκεκριμένη είναι η πιο σημαντική και θα πρέπει να νιώθουμε και περήφανοι όλοι εδώ στα Γιάννενα για αυτή τη διάκριση. Είναι διάκριση της Αλίκης, αλλά νομίζω ότι την υπερηφάνεια οφείλουμε και πρέπει να την νιώθουμε όλοι. Κανένα άλλο παιδάκι, ούτε ενήλικας, ποτέ στα Γιάννενα δεν έχει πάρει κάποια διάκριση για χώρα εκτός Ευρώπης. Η Αλίκη είναι το πρώτο παιδάκι στα Γιάννενα και στην Ελλάδα που έχει καταφέρει να προκριθεί και θα πάει στην Αμερική. Κανένα άλλο παιδάκι δεν το έχει καταφέρει. Μπράβο, συγχαρητήρια, Αλίκη. Τι άλλες διακρίσεις είχαμε? Η Αλίκη έχει βγει πολλές φορές πρώτη στην Ελλάδα, έχει βγει στην Ευρώπη στην τετράδα μία φορά. Γενικά έχει συμμετάσχει σε αγώνες και άλλων χωρών του εξωτερικού, όχι μόνο της Ελλάδας. Αλλά είτε έχει διακρίσεις είτε όχι, δεν απογοητεύεται, δεν το βάζει ποτέ κάτω. Και δεν πρέπει. Πάντα συνεχίζει, είτε έχει βγει πρώτη είτε έχει βγει τελευταία, έχει την ίδια ακριβώς προσπάθεια ακριβώς μετά τον αγώνα. Είναι πάρα πολύ δυνατή σαν χαρακτήρας. Ποιο είναι το όνειρό σου, Αλίκη? Υποθέτω τώρα να κερδίσεις. Θέλω να κερδίσω, δεν είναι ότι δεν θέλω. Αλλά πρώτα απ' όλα πιστεύω ότι είναι το να προσπαθήσω για να κερδίσω. Να μην πάω εκεί σίγουρη. Πώς είναι ο ανταγωνισμός σε αυτές τις ηλικίες? Είναι πάρα πολύ υψηλός ο ανταγωνισμός σε αυτές τις ηλικίες. Είναι ίσως πιο υψηλός από τους ενήλικες, γιατί σε αυτή την ηλικία τα παιδιά, επειδή δεν έχουν δουλειά, δεν έχουν οικογένεια, έχουν αρκετό χρόνο το ελεύθερο, οπότε οι προπονήσεις τους είναι πάρα πολλές. Οπότε το επίπεδό τους είναι αρκετά υψηλό. Ηλικίες 12 με 16 είναι από τις πιο δύσκολες όσον αφορά το επίπεδο το χορευτικό. Το reaction μεταξύ τους όταν περιμένετε για τους αγώνες, για την πρόκριση. Αυτό μπορεί να μας το πει η Αλίκη, τι κλίμα έχουν τα κορίτσια μεταξύ τους. Νομίζω εξαρτάται. Είναι ανάλογα τα κορίτσια. Εγώ έχω πολλές που διαγωνιζόμαστε μαζί που είμαστε πολύ καλές φίλες και όταν είμαστε πίσω στα παρασκήνια κάνουμε πολύ παρέα, αλλά είναι και άτομα που δεν μ' αρέσουν οι χαρακτήρες και έτσι δεν κάνουμε τόσο παρέα. Αλλά πάντα σε όλους τους αγώνες θα έχω άτομα να μιλήσω, δεν θα είμαι μόνη. Η Αλίκη έχει κυρίως φίλες, θα έλεγα, από άλλες χώρες. Στην Ελλάδα δεν είναι τόσο ευγενικά τα κορίτσια όσο τα κορίτσια του εξωτερικού. Είναι μια αλήθεια αυτό. Γενικά τα παιδιά νομίζω ότι είναι σκληρά πλέον. Πάρα πολύ σκληρά.
αλλά είδες πόσο μπορεί να κερδίσεις από τη συμμετοχή σου σε αγώνες, πέρα από το ότι μπορεί να καταφέρεις να κερδίσεις, να διακριθείς, πόσο κερδίσεις σε όλα τα υπόλοιπα επίπεδα. Ναι. Έκανες εσύ διάκριση για να, δηλαδή είδες κάτι το διαφορετικό που είδες για να τη βάλεις solo? Είναι πολλά τα κορίτσια που κάνουν solo, δεν είναι μόνο η Αλίκη, απλά η Αλίκη είναι αυτή που κέρδισε. Δεν είναι η μόνη που συμμετείχε από τη σχολή. Για να κάνει προπόνηση μόνη της. Κάνουν και άλλες προπόνηση. Ενώ στον ίδιο αγώνα συμμετείχαν και άλλες, απλά δεν κερδίσαν. Ήταν δική σου πρόταση όμως? Ήταν οι προπονητές δηλαδή λένε ότι τα συγκεκριμένα κορίτσια μπορούν να πάνε σε solo ή το επιλέγουν οι αθλήτριες? Όχι, είναι νομίζω σε συνεννόηση. Δηλαδή αφενός έχει να κάνει με τον προπονητή που θα πρέπει να διακρίνει κάτι στο παιδί, να έχει ένα ταλέντο ή να έχει μια θέληση για προσπάθεια, αλλά θα πρέπει και το ίδιο το παιδί να το κάνει εν τέλει και κυρίως να μην τα παρατήσει σε ενδεχόμενη δυσκολία ή αποτυχία που θα προκύψει, γιατί σίγουρα θα προκύψει. Υπάρχει κατάλληλη ηλικία για να ξεκινήσει κάποιος Latin χορούς? Latin χορούς μπορεί να ξεκινήσει από 3,5-4 ετών, αλλά αγωνιστικό χορό θεωρώ ότι μπορεί να ξεκινήσει μετά τα 7. Έχω τον ανεψιό μου, τον γιο της ξαδέρφης μου, ο Γιώργος ο Κατάκος, που μένει Αθήνα και έχει πάρει πάρα πολλές διακρίσεις. Και εδώ και στο εξωτερικό. Εγώ γέλασα. Δεν κοιτάς που εγώ είμαι άσχετη. Γέλασα γιατί μου το είπε την ηλικία, λέω θα πω και εκεί το παιδί. Να σε δω και εσένα από κοντά όμως, όχι μόνο τον Απόστολο, να δω και εσένα. Πόσο βοηθάει ο χορός στη διαμόρφωση του χαρακτήρα? Η Αλίκη είναι ζωντανή απόδειξη, γι' αυτό θεωρώ ότι βοηθάει πάρα πολύ. Δηλαδή, την Αλίκη την έχει αλλάξει πάρα πολύ ο χορός, ο αγωνιστικός χορός. Γιατί ο χορός που απλά είναι χόμπι και είναι μια φορά την εβδομάδα, δεν ξέρω αν επηρεάζει πάρα πολύ το χαρακτήρα των παιδιών. Όμως το επίπεδο που το κάνει η Αλίκη και όλα τα υπόλοιπα παιδιά διαμορφώνονται μέσα από αυτό. Διαμορφώνονται από τις αποτυχίες, από τις δυσκολίες, από το πόσο πρέπει να προσπαθούν, σταματάνε να λειτουργούν εγωιστικά. Πειθαρχούν πάρα πολύ, οριμάζουν πάρα πολύ. Η Αλίκη είναι σαν ένας ενήλικας άνθρωπος. Είναι αυτόνομη, έχει αυτοπεποίθηση, καμία σχέση με άλλα παιδιά της ηλικίας της. Θέλεις να πεις κάτι στα παιδιά που σκέφτονται να ξεκινήσουν Αλίκη και έτσι διστάζουνε? Να πάντα όταν θες να ξεκινήσεις κάτι, να σου αρέσει αυτό που να ξεκινήσεις και να ξέρεις ότι ό,τι και αν θες να ξεκινήσεις, ό,τι άθλημα και θέλεις να κάνεις, θα χρειαστεί πολλή προσπάθεια για να καταφέρεις. Βασιλική, υπάρχουν γονείς που είναι διστακτικοί στο να ασχοληθούν τα παιδιά τους έτσι, σε αγωνιστικό επίπεδο? Φοβούμαι ότι μπορεί να χάσουν ώρες από το σχολείο τους, για παράδειγμα, ή ότι θα χρειαστεί να φύγουν εκτός Ελλάδος για να αγωνιστούν. Θεωρώ γενικά πως σε όλη την Ελλάδα, ναι, είτε για οικονομικούς λόγους είτε για λόγους σχολείου, αλλά ειδικά στην πόλη μας που είμαστε λίγο πιο κλειστοί, είναι πολλαπλάσιο αυτό. Είναι πολύ περισσότεροι γονείς που έχουν ενδιασμούς για το πόσο ο χορός μπορεί να είναι ένα άθλημα όπως όλα τα υπόλοιπα ή πόσο σοβαρά βλέπουν το χορό σε σχέση με άλλα αθλήματα. Η Αλίκη μπορεί να το επιβεβαιώσει, όπως και όσα παιδιά ασχολούνται με το χορό. Ο χορός είναι το ίδιο δύσκολος, κάποιες φορές ακόμη πιο δύσκολος από πολλά άλλα αθλήματα. Απαιτεί πάρα πολύ πειθαρχία και σωματική και σε προπονήσεις, και μακάρι όλοι οι γονείς να το ξέρουν αυτό και να βλέπαν το ωφέλη του χορού στα παιδιά. Ακριβό άθλημα. Ακριβό άθλημα. Ακριβό, γιατί ο εξοπλισμός, οι στολές, τα παπούτσια, τα ρούχα μας, όλα είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ ακριβό. Πάρα πολύ ακριβό. Το επόμενο ερώτημα είναι αν μπορούν όλοι να χορέψουν. Εγώ για παράδειγμα όχι. Μπορείτε σίγουρα και εσείς και όλοι οι άλλοι. Μπορείς να χορεύει, εγώ τίποτα δεν. Μπορείτε, εννοείται, και εσείς και οποιοδήποτε άλλος θέλει σε τμήματα αρχαρίων να ενταχθείτε οποιαδήποτε στιγμή, σε οποιαδήποτε ηλικία. Είναι challenge, σας προσκαλούμε και σας προκαλούμε. Ένα τεράστιο challenge. Ψήνεσαι. Θα σας περιμένουμε και τις δύο. Έχει να γελάσει. Κόσμος και Κοσμάκης. Πώς πηγαίνετε σε διοργανώσεις? Τη χορογραφία την ετοιμάζετε εσείς, υποθέτω, έτσι? Το τραγούδι το διαλέγετε εσείς? Το διαλέγουμε εμείς, ναι. Και σε συνεννόηση μεταξύ σας ή είναι κομμάτι του προπονητή αυτό? Είναι κυρίως κομμάτι του προπονητή, αλλά όταν είμαστε σε συνεργασία για πολλά χρόνια, όπως με την Αλίκη, μπορεί να είναι σε συνεννόηση. Ξέρεις περίπου τι σκέφτεσαι? Θα ρωτήσω τη γνώμη της. Ας πούμε, θα της πω: έχω αυτές τις 2-3 επιλογές, πρότεινα μου και εσύ τι θέλεις. Τέλεια. Και υπάρχουν βαθμοί δυσκολίας σε κάθε χορογραφία? Πώς γίνεται η βαθμολόγηση? Η βαθμολόγηση γίνεται με βάση τη δυσκολία της χορογραφίας και πώς σωστά εκτελέστηκε η χορογραφία από τον αθλητή. Ωραία. Οπότε τώρα, πότε είναι
Οι επόμενοι αγώνες στην Κολομβία. Η Κολομβία είναι του χρόνου μετά το καλοκαίρι, αρχές Σεπτέμβρη. Πότε αρχίζετε να ετοιμάζεστε για εκείνη την Έχουμε ήδη αρχίσει. Έχετε από τώρα? Ναι. Το focus είναι εκεί, δηλαδή συγχρόνως θα πάτε και σε άλλες διοργανώσεις. Θα πάμε και σε άλλες διοργανώσεις που αφορούν. Πώς θα μάθει το κορίτσι? Την ίδια θα κάνει, αλλά προπονούμε μια χορογραφία περίπου το χρόνο και πηγαίνουμε με αυτές σε αγώνες της Ελλάδας αλλά και της Ευρώπης. Πρώτη φορά όμως θα πάμε και στην Αμερική. Δεν φοβάσαι μην το δει κάποιος και το αντιγράψει? Συμβαίνει αυτό, είμαστε συνηθισμένοι σε αυτό, γίνεται γενικά, αλλά δεν πειράζει. Θα πάμε στην Κολομβία να πάμε το κορίτσι. Δεν πρέπει εδώ από τα Γιάννενα να πάμε? Επειδή θα πάμε σαν ελληνική αποστολή, θα χαρούμε πολύ να έρθετε και εσείς αν θέλετε. Για το ταξίδι, για τη βόλτα. Εγώ θα είμαι καλύτερη. Πολύ ωραία. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Αλίκη μου, μέσα από την καρδιά μας, καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Είμαστε ήδη περήφανοι για σένα. Και έτσι να συνεχίσεις δυναμικά και να κάνεις αυτό που αγαπάς, γιατί το έχεις, δεν έχω τι άλλο να πω. Και το Σεπτέμβρη να μας φέρει το βραβείο εδώ και να μας πει το αποκλειστική συνέντευξη. Να ευχαριστώ. Μην μου κάνεις έτσι. Μην μου κάνεις έτσι σαν κάποιους άλλους που φέρανε χρυσό εδώ τώρα, να μην πω ονόματα και ξαφνικά ξέχασαν. Πάρε τηλέφωνο το μάνατζερ για τη συνέντευξη. Τα λέω αυτά. Πάρε τηλέφωνο το μάνατζερ. Ποιος? Ο αθλητής των Ιωαννίνων. Τέλος πάντων. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και εμείς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχόμαστε κάθε επιτυχία. Ευχαριστούμε πολύ. Πάμε λοιπόν να καλησπερίσουμε τηλεφωνικά τον αγαπημένο μας καλλιτέχνη, τον Δημήτρη Αποστολάκη από τους Χαΐνιδες. Καλησπέρα. Καλησπέρα παιδιά, καλησπέρα Δεσποινή Σοφία, φίλοι τεχνικοί του σταθμού, καθώς και όλοι οι φίλοι ακροατές μας. Γεια σας. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που τα λέμε, γιατί έχουμε μπροστά μας και ένα πάρα πολύ ωραίο live στον Πολυχώρα Αγορά στις 8 Μαρτίου, όπου θα σας απολαύσουμε βεβαίως. Τι θα ακούσουμε λοιπόν κύριε Αποστολάκη? Κάθε ένας Δεσποινής ακούει ό,τι αντέχει. Την αλήθεια που αντέχουμε ακούμε. Α, δεν ξέρω αν την αντέχουμε την αλήθεια μας, όμως όλοι. Όσο μπορούμε. Όσο μπορούμε. Μάλιστα, είναι σίγουρο πάντως ότι θα περάσουμε καλά, γιατί κάθε φορά που ακούμε Χαΐνιδες, που τους απολαμβάνουμε σε live και όχι μόνο, περνάμε σίγουρα όλοι πάρα πολύ καλά. Τώρα... ακριβώς συνηγορούμε το γεγονός της Σοφία. Δηλαδή εμείς δεν ερχόμαστε με το κοστούμι του καλλιτέχνη ή κάποιου που δίνει σε κάποιον κάτι, δηλαδή του δωρητή ή του φιλάνθρωπου. Εμείς ερχόμαστε για να παντρέψουμε τις ψυχές μας και να συνδημιουργήσουμε το κάθε γεγονός. Και αυτό βγαίνει. Είναι έτσι ακριβώς όπως το λέτε. Νομίζω ότι βγαίνει, όσο και να μην θέλει κάποιος καλλιτέχνης να δείξει πραγματικά τι αισθάνεται, δεν μπορεί να μην το βγάλει στη σκηνή. Μα η σκηνή μεταφορά είναι πολύ δυνατά και όσοι νομίζουν ότι κρύβονται. Στην ουσία φαίνεται, το ελάττωμά σου φαίνεται πολύ μεγαλύτερο. Οπότε το τι σε κρίνεσαι για αυτό που έχει καθαρή ματιά φαίνεται. Ειδικά δεν είσαι πάνω στο πάρκο. Τώρα, εγώ βέβαια αγαπώ πάρα πολύ την Κρήτη και ό,τι έχει να κάνει με την Κρήτη, αλλά τα τελευταία χρόνια κάτι παίζει με την κρητική μουσική. Έχει γίνει πολύ μεγάλος δώρος το τελευταίο διάστημα. Ανά την Ελλάδα, τι γίνεται? Θα σας πω το εξής πράγμα, ότι αυτό είναι επικίνδυνο φαινόμενο. Είναι επικίνδυνο φαινόμενο για τον εξής λόγο. Νομίζουν ότι όλοι στην Ελλάδα, επειδή ακριβώς δεν έχουν
σύγχρονους μύθους η Ελλάδα. Νομίζω ότι επειδή ο Ξενούδης ήταν επαναστάτης και έχει μια ελευθερία, νομίζω ότι όλοι οι συλλήπτοι είναι ξυλούριδες και όλοι είναι επαναστάτες. Δεσποινείς, ας πούμε, επιδοτήσεις παίρνουν, όλοι βολευμένοι είναι και έχουν το τραγωδί στα Σύρια και είναι μια απόλυτη ξεφτύλα. Το λέω γιατί δεν μασάω τα λόγια μου. Εμένα δεν με ενδιαφέρει η κριτική μουσική, με ενδιαφέρει η μουσική του Αζερβαϊτζάν και η πληρώτηση μουσική με ενδιαφέρει, αλλά ποια είναι η μουσική, η αληθινή μουσική, αυτή που πηγάζει από μίση ανάγκη αυτών που την παίζουν και αυτών που την ακούνε. Είναι δεσποινείς σε όλο τον πλανήτη πια ελάχιστη. Πόσοι θεραπευτές σημερινούς ξέρετε, πόσοι ποιότητες σημερινούς ξέρετε που είναι πραγματικοί καλλιτέχνες στη ζωή της στο παίξιμό τους. Αυτό λέω. Και αν βρείτε κανένα καλό σολίστα, δεν θα έχει την καλλιτεχνική υπόσταση. Δεν θα έχει, ας πούμε, την ιερή μανία στη ζωή του. Ελάχιστοι είναι αυτοί που υπάρχουν. Έτσι. Το ίδιο είναι και στη Γαλλία, το ίδιο στην Αμερική. Είναι ένας πλανήτης σε εσωστρέφεια δεσποινής. Ναι, γιατί μπαίνει στη μέση και το εμπορικό θέμα, κύριε Αποστολάκη. Διότι η μουσική δεν είναι εμπορικό προϊόν. Η μουσική δεσποινής είναι η αμεσότερη τέχνη που βαρύει όλη την ιστορική μνήμη του λαού και του οραματικού άδειου. Δεν είναι εμπορικό προϊόν και ο μουσικός δεν είναι επαγγελματίας. Ο μουσικός είναι προφήτης. Για ποιο λόγο? Διότι η μουσική πηγαίνει το συλλογικό ασυνείδητο. Οπότε μέσα στο συλλογικό ασυνείδητο υπάρχει η προφητεία του μέλλοντος της. Οπότε δεν μπορείς να πεις αυτά τα πράγματα. Είναι η ερώτηση των τεχνών. Ταμπέλες χωράνε στη μουσική, κύριε Αποστολάκη? Όχι νομίζω. Όχι. Δεν νομίζω να βγάλω. Οτιδήποτε δηλαδή αληθινό ξεφεύγει από τα καθιερωμένα. Να ξέρετε πάντα ότι το καινούργιο κρασί ξυνίζει, το καινούργιο λάδι πικρίζει. Ποια είναι η άποψή σας για τους τράπερ? Γιατί το τελευταίο διάστημα όλο και περισσότεροι νέοι αγαπούν και ακούν το συγκεκριμένο είδος. Κοίταξε, να σας πω την αλήθεια, είναι αντιβαίνει με τη μουσική, αυτό δεν είναι μουσική, καταλαβαίνετε, είναι σκουλτούρα, καταλαβαίνετε. Δηλαδή, θέλω να σας πω, αυτό το ξέραμε από το 1930, η σχολή της, δηλαδή της τραπούτης, ο Χάρο, ο Μαϊμαραντώνο, ο Βέμπερ, ο Μαρκούζε. Δηλαδή, ξέραμε ότι είναι, παιδί μου, το σημαντικό όπλο που έχει ένας άνθρωπος, που είναι η τύχη για να απελευθερωθεί, το κάνουν χειροπέδες. Δηλαδή, φιλοτρέξε πίσω από τα λεφτά, από τη φήμη, από γυμνές κοπέδες, με αυτό το νόημα της ζωής της ποινής. Αυτό είναι. Αυτό το νόημα για να παίρνεις, ας πούμε, σε 5-6 χρόνια ψυχοφάρμακα και είναι καταπληκτικές και εγκληματικές φυλακές της ποινής. Δεν είναι αυτό το νόημα της ζωής. Είναι, συμφωνείτε? Συμφωνώ απόλυτα, αλλά βλέπουμε δυστυχώς όλο και περισσότερους νέους. Όταν εμείς η προηγούμενη γενιά ξεπουλήσαμε το όνειρο, φυσικά θα το δούμε αυτή τα εικονικά και θα στραφούμε στην ύλη. Αφού ξεπουλήσαμε την ιδέα, θα πούμε τα πάρω εγώ λεφτά. Αφού ξεπουλήσαμε την ελευθερία, ξεπουλήσαμε την δικαιοσύνη. Υπάρχει που δεν έχει δικαιοσύνη στην ύλη. Άμα ξεπουλήσετε λοιπόν τα ιδανικά, οι νέοι θα στραφούν στην ύλη, θα στραφούν στο φτηνό, στο πρόσχερο. Εσείς είστε και φυσικός. Αφυσικός. Τι είναι αυτό που αγαπάτε περισσότερο και πώς συνδυάζεται αυτό? Καλλιτέχνης, φυσικός, έχετε κάνει... Έκαμε πολλούς ρόλους. Έκαμε το φυσικό δαρεωτή στο ΣΕΡ. Το ξέρω, γι' αυτό λέω πώς τα συνδυάζετε αυτά. Κάνω και το σχεδοπολιτικό τεχνό, κάνω και το συγγραφέα, κάνω και το λιράδι, το σολίστα. Τώρα βγάζω ένα δίσκο κριτικής μου σήμερα και βιβλίο σας το λέω πληροφοριακά στην πρώτη τώρα και τώρα. Πολύ ωραία. Αλλά η κριτική μουσική είναι δεδομένη με ένα άλλο τρόπο. Ωραία. Λοιπόν, όχι αυτό που πλασάρεται. Οπότε είμαι και άνθρωπος πολεμικών τεχνών και κάνω, οπότε ο Καρατζιώζης γιατρός, ο Καρατζιώζης γραμματικός, ο Καρατζιώζης αρθροπύλος. Ξέρετε, είμαι Καρατζιώζης, οπότε είμαι και θα κάνω όλα αυτά. Δεν τα κάνω. Τα κάνω γιατί βασικά μου αρέσει να παίζω, μου αρέσει να ασχολούμαι με την ιερή λεπτομέρεια κάθε πράγματος. Δηλαδή από τη φυσική καταλαβαίνω με βάση το μυαλό όλο τον κόσμο. Με τη μουσική, με βάση την καρδιά όλο τον κόσμο και με τις πολεμικές τέχνες με βάση το σώμα όλο τον κόσμο. Ασχολείστε με το Tai Chi? Είχα διαβάσει. Όχι όπως ασχολούνται στη Δύση που είναι μια παρηγορητική τέχνη για ηλικιωμένους. Όχι, εμείς δεν έχουμε κανένα φυσικά νησιακό ρατσισμό, κανένα σωματικό αρχαιοτυπό, αλλά να τέχνη την κάνουμε όπως την Κίνα, με αυστηρότητα, πολύ ωραία μελέτη και φυσικά με όλες τις εκφράσεις και ισχυρά, γρήγορα, ραγδαία, μαχητικά.
Δεν υποτίθεται το Tai Chi έτσι χαλαρώνει λίγο ή κάνω εγώ λάθος τώρα? Και αν μου καλύψει μπορεί να σε χαλαρώσει, ξέρω εγώ. Ναι. Αλλά δεν πρέπει να χαλαρώσει κανείς. Βασικά το σημαντικότερο πάντως είναι από το χαλαρή κατάσταση της ποινής, γι' αυτό κάποια φορά περνάω πόνο στο ύπνο. Δηλαδή μόνο τότε χαλαρώνουμε. Αλλά προσέξτε, ο κόσμος έχει μπερδέψει τα πράγματα. Χαλάρωση δεν σημαίνει πλατάρωση. Η ζωή μας δεσποινή σοφία μπορεί να πάει στράφη ή με δύο τρόπους. Ή όταν είναι σφιγμένη η ζωή μας ή όταν είναι πλαγαρή. Πάει στράφη η ζωή μας. Υπάρχει ένα κούτζο μεταξύ αυτών των δύο, του σεξίματος και της πλαδάρωσης. Είναι χαλάρωση. Η χαλάρωση, θέλω να πω, δεσποινής είναι κούρδισμα. Είναι κατάσταση. Ένας που είναι χυμένος στον καναπέ του δεν είναι χαλάρωση, είναι πλαδάρωση. Ο προσβεί πριν τη μάχη είναι χαλάρωση, να σου πω παράδειγμα. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Ναι, δεν το είχα σκεφτεί ποτέ έτσι, αλλά έχετε απόλυτο δίκιο τώρα που το ακούω. Το ξέρω δεσποινής, το ξέρω ότι είχα απόλυτο δίκιο. Γι' αυτό να μοιράζομαι μαζί σας και να επικοδομητικά να λέμε πράγματα στον κόσμο που ενδεχομένως να μην έχει σκεφτεί. Όμως ζω σαν να χτυπήσει, αυτά κάνω μέρα νύχτα, αφιερωμένος είμαι. Εάν δεν πω εγώ στον κόσμο τι έχω καταλάβει μέχρι τώρα με τα δικά μου λόγια, τότε άδικα ο κόσμος έρχεται εκεί που παίζω και πληρώνει το ειστέρημά του. Το θυμάται από έναν άνθρωπο που αχύρεσε κάτι, περιμένει να βγει στην αγορά και να πει παιδιά, εγώ κατάλαβα αυτό. Μπράβο σου. Μάλιστα. Κύριε Αποστολάκη, σε τι φάση βρίσκονται τώρα οι Χαΐνιδες? Τι κάνετε από εδώ και πέρα? Θα σας απολαύσουμε στα Γιάννενα μετά. Μετά εγώ δεν ξέρω ποτέ, δύο πράγματα δεν ξέρω, ποτέ δεν ξέρω πού παίζω και πόσα παίρνω. Ούτε δεν είχα τη ζωή μου. Αλλά ζυγές και να παίζω, αυτό ξέρω. Περίμενε, δάλω. Αυτό δεν το ξέρω, γιατί είναι το Ιλιάκο εμένα πολιτά με την άλλη. Λοιπόν, ωραία, η Τσέρκυρα λοιπόν, τώρα από εκεί και πέρα να σας πω δεν κατέχω πώς μπορείς να κάνεις εκεί δεσποινή σοφία το Θεό να διαβάσει, να του πεις τα ρομαντικά σου σχέδια. Οπότε, πραγματικά, όποτε ακούω την κριτική προφορά, κύριε Αποστολάκη, ανοίγει η καρδιά μου. Δεν ξέρω γιατί αγαπώ τόσο πολύ την Κρήτη, είναι τόσο ευλογημένος τόπος. Τι να σας πω, είστε τυχερός. Να σας πω την αλήθεια, εγώ δεν έχω σχέση με την Κρήτη, ούτε με την Ελλάδα, ούτε με το Ουσμπεκιστάν. Εγώ ζω στο έκτο σύννεφο αριστερά και να ξέρετε κάτι, η πατρίδα ποινή σοφία είναι μέσα μας, δεν είναι γύρω μας. Εσείς που αγαπάτε την Κρήτη και μπορεί να έχετε αγνή καρδιά στην αγάπη σας, να ξέρετε ότι είστε πολύ πιο κριτικοί από το 90% κριτικό. Ναι. Βέβαια, αγαπώ πολύ και τα καλτσούνια, τα λιχναράκια, έτσι, για να το λέμε και αυτό. Ναι, και τι είναι. Έτσι ακριβώς. Έχω περάσει πολύ ωραία. Πραγματικά ανοίγετε τα σπίτια σας. Δεν ξέρω, είναι ευλογία. Όποιος καταφέρει να ταξιδέψει στην Κρήτη είναι ευλογημένος. Κύριε Αποστολάκη, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Θα προσπαθήσω να έρθω να σας δω και από κοντά. Ελάτε να μας δείτε από κοντά, να τα πω από κοντά. Σας ευχαριστώ πολύ που με φιλοξενήσατε. Θα χαρώ πολύ. 8 Μαρτίου λοιπόν στη μουσική σκηνή Πολυχώρος Αγοράς. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αγαπώ τους χαρτιάδες, το καψάρι, τις γυρίσεις, όλους τους που είστε εκεί πέρα, ας πούμε, είστε μοναδικοί μουσική κληρονομιά, ας πούμε, και είσαστε και εξαιρετικά παιδιά, ας πούμε, οι πυρώτες στην Εσπαθή, όποιους έχουν γνωρίσει. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ για τα καλά σας λόγια. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή επιτυχία στη συναυλία. Να είστε καλά. Γεια σας. Πολύ σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και σε ένα λεπτό, φίλες και φίλοι, επιστρέφουμε με τον Αντιπρόεδρο της ΔΕΙΑ, Βαγγέλη Γιαννούλα. Studio E, 103 FM. True Radio Experience. Ακούτε Studio E 103 FM. Αληθινή ραδιοφωνική εμπειρία. Αντανακλαστικά. Ευελιξία. Ετοιμότητα. Πειθαρχία. Το άθλημα της Ξηφασκίας κερδίζει φίλους και στην πόλη μας. Αθλητική Ακαδημία Ιωαννίνων. Τμήμα Ξηφασκίας.
οργανωμένα και με τον απαραίτητο εξοπλισμό για ασφαλή προπόνηση από έμπειρους γυμναστές με ειδικότητα στην ξυφασκία. Ένα Ολυμπιακό άθλημα που οξύνει το πνεύμα και γυμνάζει το σώμα. Αθλητική Ακαδημία Ιωαννίνων, τμήμα ξυφασκίας. Ασοπίου 12 στο Άλσος. Υπεύθυνη προπονήτρια Γεωργία Παναγιώτου. Καθηγήτρια φυσικής αγωγής, πρωταθλήτρια ξυφασκίας. Τηλέφωνο 6972 77 54 88. Στούντιο Εψιλον 103 FM True Radio Experience. Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι, πάμε να καλησπερίσουμε τον Βαγγέλη Γιαννούλα, τον αντιπρόεδρο της ΔΕΙΑΗ. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα κυρία Τσέπα, καλησπέρα κυρία Κοντοχρήστου, καλησπέρα στους ακροατές και ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ, χαιρόμαστε πάρα πολύ που τα λέμε. Νέος στην αυτοδιοίκηση, κύριε Γιαννούλα. Ακριβώς έτσι είναι. Και στα βαθιά θα έλεγα εγώ, γιατί η ΔΕΙΑΗ δεν είναι ότι πιο εύκολο, σαν οργανισμό, σαν επιχείρηση δεν είναι εύκολη. Όχι, είναι μια πολύ δύσκολη επιχείρηση, πολύπλοκη, είναι η μεγαλύτερη δημοτική επιχείρηση του Δήμου. Έχει και αυτή ως δημόσια υπηρεσία τα προβλήματά της. Έχουμε λίγο προσωπικό, μας λείπει προσωπικό πάρα πολύ. Είμαστε σε φάση ενημέρωσης βέβαια. Να σας πω ότι ως ΔΕΙΑΗ γνωρίζω ότι έπρεπε να έχουμε προσωπικό περίπου 230 άτομα και βρήκαμε, η κατάσταση που βρίσκουμε είναι κοντά στα 130 άτομα. Απαιτείται να έχουμε εξειδικευμένο προσωπικό που δεν έχουμε. Κάποτε υπήρχαν δηλαδή 15 μηχανικοί, τώρα έχουμε 2 και είναι μπαλαντέρ για όλες τις υποθέσεις. Οπότε καταλαβαίνετε τι βρίσκουμε. Πάντως αυτό το πρόβλημα τώρα με το προσωπικό που δεν αλλάζει ποτέ, όσα χρόνια και αν συζητάμε για αυτοδιοίκηση γενικότερα, για τους Δήμους, για τις επιχειρήσεις των Δήμων, είναι παντού το ίδιο πρόβλημα. Το πρώτο και τελευταίο θέμα. Και δεν είναι μόνο εκεί, είναι και στην πολεοδομία, επειδή το ξέρω από τη δουλειά μου, είναι μεγάλο το πρόβλημα. Παντού. Δεν ξέρω τι θα γίνει με αυτό, αλλά πραγματικά τώρα και ο κόσμος αγανακτεί, γιατί δεν προχωρούν οι υποθέσεις, δεν λύνονται τα προβλήματα. Δικαίως αγανακτεί ο κόσμος, δικαίως προλαβαίνουν ενδεχομένως και κάποιες φορές οι επιχειρήσεις και οι φορείς να μεταξέλθουν στα αυξημένα αιτήματα. Θα δούμε τι θα κάνουμε. Θα πρέπει να δώσουμε λύση και εκεί. Θα βρούμε τον τρόπο. Γιατί γι' αυτό έχετε εκλεγεί, θα πρέπει να σας πούμε, για να δίνετε λύσεις. Αλλιώς θα μπορούσαμε να το κάνουμε και εμείς. Θα προσπαθήσουμε. Θα βάλουμε τα δυνατά μας. Μπορούμε, ναι. Μπορούν να κάνουν προτάσεις όλοι οι πολίτες. Εννοείται. Οπότε στην ουσία πάνω κάτω μου είπατε σε τι κατάσταση παραλάβατε την ΔΕΙΑΗ. Ναι. Δεν είναι κακή η κατάσταση. Δεν σημαίνει αυτό το ότι υπολείπεται σε προσωπικό, δεν σημαίνει ότι είναι και κακή η κατάσταση. Αντίθετα, επειδή μου αρέσει να είμαι ειλικρινής, το θετικό της υπόθεσης είναι ότι, να πω την αλήθεια, ότι οι προηγούμενες διοικήσεις και με τον κύριο Χρυσοστόμου που είχε χρέη αντιπροέδρου, αλλά κατ' ουσίαν ήταν χρέη προέδρου τότε, την περίοδο 14-19, και η προηγούμενη διοίκηση με τον κύριο Μπαρτζόκα, ειδικά στο τομέα του δικτύου καθάρτων, έχουν κάνει πολλά θετικά βήματα πρόοδου. Δηλαδή, ενδεικτικά να σας πω ότι ήδη έχουμε καλύψει η ενημέρωση που έχουμε, γιατί βρισκόμαστε σε φάση ενημέρωσης. Έχει καλυφθεί περίπου το 90% του λεκανοπεδίου στην κάλυψη του δικτύου καθάρτων. Που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μάλιστα. Είναι και μεγάλος ο Δήμος. Είναι μεγάλος ο Δήμος. Θεωρείτε ωστόσο ότι μιλάμε για μια σύγχρονη επιχείρηση και μια επιχείρηση ευρωπαϊκού επίπεδου, και αναφέρομαι τόσο στα όσα κάνει για την προστασία του περιβάλλοντος, στη συμβολή δηλαδή για την προστασία του περιβάλλοντος, αλλά και στον εξυγχρονισμό της. Κοιτάξτε, απαιτούνται πάρα πολλά βήματα να γίνουν ακόμα. Να το πούμε ως εξής. Είναι ο βιολογικός καθαρισμός που γνωρίζουμε εκεί πέρα. Να σας πω ότι έχουμε παραλάβει καταρχήν. Στο βιολογικό καθαρισμό ήταν 2 έργα που έχουμε παραλάβει. Ήταν η επέκταση του βιολογικού καθαρισμού, το οποίο αυτό το έργο να ενημερώσετε, έχει ολοκληρωθεί. Απαιτούνται οι απαραίτητες διαδικασίες για τη ρευματοδότηση για να μπει σε χρήση, δηλαδή έχει ολοκληρωθεί κατ' ουσίαν το έργο. Και έχει γίνει και η νέα σύμβαση για την αποκατάσταση και αναβάθμιση των υφιστάμενων υποδομών εκεί πέρα. Οπότε έχουν γίνει πολλά σημαντικά βήματα εκεί πέρα. Τι άλλο με ρωτήσατε, συγγνώμη? Όχι, πόσο θεωρείτε ότι συμβάλλει στην προστασία του περιβάλλοντος και πόσο εξυγχρονισμένη είναι η επιχείρηση? Τώρα, όσον αφορά τον εξυγχρονισμό, σίγουρα πρέπει να γίνουν πάρα πολλά πράγματα. Δηλαδή, εγώ αυτό που είδα, το πρώτο πράγμα που πήγα και κάθισα εκεί, να το πω χαριτολογώντας, κάθισα, δεν είχα ούτε γραφείο. Δηλαδή, τώρα έφτιαξα το γραφείο και τώρα ψάχνω την καρέκλα. Αλλά τέλος πάντων, το πρώτο πράγμα που ρώτησα ήταν: παιδιά, είμαι και μηχανικός, δείξτε μου ένα χάρτη να δω ποια δίκτυα περνάνε, πού είναι τα όμβρια, πού είναι τα κάθαρτα, πού είναι η ίδρυυση, και να έχω και μια εικόνα. Γιατί ξέρετε, μιλάμε για την ιστό της πόλης, είναι μερικές περιοχές, κάποια στενά που δεν έχουν
δρομολογηθεί κάποια έργα, όπως Όμπρια, που είναι στο κέντρο της πόλης. Οπότε πρέπει να γίνει εξυγχρονισμός και των λογισμικών και των υποδομών. Π.χ. να σας δώσω παράδειγμα. Τα λογισμικά πρέπει να αλλάξουν. Εγώ προσωπικά σε αυτό δεν είμαι ευχαριστημένος με αυτό που συναντώ αυτή τη στιγμή. Γιατί γίνεται μια βλάβη. Θα πρέπει να είμαι σε θέση σήμερα, βλέπετε, εσείς έχετε μια κάμερα, αυτή τη στιγμή με βλέπει η μητέρα μου. Θα γίνει μια βλάβη, εγώ πρέπει να ενημερώσω τον πολίτη. Ο άλλος έχει μια επιχείρηση, ο άλλος έχει ένα μωράκι σπίτι. Πρέπει να λάβει το μέτρο του. Δεν είμαι σε θέση. Κάποτε πήγαν και κολλούσαν χαρτιά, το θυμάστε. Βρισκόμαστε κατ' ουσίαν στο ίδιο σημείο. Γιατί έχουμε όλες τις δυνατότητες πλέον με ένα μήνυμα, ξέρουν τα υδρόμετρα, ξέρω ότι η Σοφία Τσέπα μένει εκεί, οπότε μπορώ να την ενημερώσω άμεσα και να της πω εδώ δρομολογείται κάτι, μια αντικατάσταση, έχουμε μια βλάβη, θα διαρκέσει 3 ώρες. Να λάβει και ο καθένας τα μέτρα του. Ο άλλος έχει μια επιχείρηση. Είναι πολύ σημαντικό το θέμα. Αυτό δεν το έχουμε ξανακούσει, αλήθεια. Είναι μια από τις προτάσεις που έχω κάνει και δεν έχουμε προλάβει ακόμα, παιδιά. Είναι πρώτες μέρες, το καταλαβαίνετε, είναι πολύ δύσκολο. Θέλουμε την υπομονή. Πιστεύω ότι έχουμε πολλές ωραίες ιδέες. Είναι ατυχία που κατευθείαν με το που βγήκατε έγινε η βλάβη. Δεν ξέρω. Έγινε η βλάβη. Μα αυτό το διάστημα μιλάμε για πολλές βλάβες και πολύ ωραίες διακοπές. Συγγνώμη, αλλά δεν έτυχε. Ναι. Θα το δείτε να γίνεται συνέχεια αυτή τη στιγμή. Ναι. Έχει δοθεί παλαιότερα μεγάλη βαρύτητα στο δίκτυο των ακαθάριστων που έχει καλυφθεί, όντως έχουν γίνει πολλά βήματα πρόοδου, αλλά στο δίκτυο ίδρυυσης θεωρώ ότι είμαστε πάρα πολύ πίσω. Το σύστημα, το δίκτυο είναι όλο απερχαιωμένο και πρέπει να γίνει αλλαγή. Δηλαδή στο πρόγραμμα που έχουμε, συγγνώμη. Αυτό που είχε πει ο Δήμαρχος ότι θα θέλουν να κάνουν και νέο ιστό ίδρυυση. Είναι αυτό που λέμε ότι θα προγραμματίζουμε να γίνει. Εκεί θα δώσουμε βαρύτητα, δηλαδή θα πρέπει να γίνει αντικατάσταση του υφιστάμενου δικτύου, είτε είναι εξωτερικού είτε είναι εσωτερικού. Εσωτερικό μιλάμε για τον κεντρικό ιστό της πόλης, μιλάμε όμως για μεγάλους προϋπολογισμούς, αλλά είναι το επόμενο βήμα. Χρήση άμεσης αντικατάστασης. Το σημαίνει ότι όταν θα γίνει αντικατάσταση δεν θα έχουμε τέτοιες διακοπές, υποθέτω. Δεν θα έχουμε πολύ ώρες διακοπές. Εντάξει, πέρα από τις βλάβες που μπορεί να γίνουν. Όπως και να έχει, είναι έργο και θα γίνονται κάποιες διακοπές. Μέχρι να γίνει μετά, λέω. Εννοείται πως όχι. Εννοείται πως όχι. Θα είναι ένα καινούριο δίκτυο. Στο μεταβατικό, μα άμα ξέρουμε ότι κάτι γίνεται για καλό, μπορούμε να κάνουμε υπομονή όλοι. Δεν το συζητώ. Κάθε έργο που γίνεται, παιδιά, απαιτεί την υπομονή όλων και είναι πάντα για καλό. Σαφώς, και κάθε έργο σημαίνει ότι θα πρέπει να υπάρξει κι άλλο ένα έργο, αυτό που πολλοί δεν καταλαβαίνουν, αυτό που λέγεται συντήρηση. Εδώ χωλένουμε λίγο. Όχι ΔΕΙΑΗ μόνο, όλοι. Περάσαμε μια δύσκολη περίοδο εδώ στην Ελλάδα, οπότε εντάξει. Το καταλαβαίνετε, δεν χρειάζεται να επεκταθώ. Γιατί όσο καλά και να κατασκευάσεις κάτι, να κάνεις ένα έργο, αν δεν το συντηρήσεις μετά, είναι δωράδωρο. Εσείς ως μηχανικός το ξέρετε καλύτερα από όλους αυτό. Όσο καλά υλικά και να βάλεις σε μια πολυκατοικία, σε ένα κτίριο, αν δεν το συντηρήσεις, έχει κανένα νόημα. Κάποια στιγμή. Δεν χρειάζεται. Από την πλευρά λέτε όλα μόνοι σας. Δηλαδή, βλέπετε ένα κτίριο, θέλει μια συντήρηση. Είτε είναι μόνος, είτε είναι χρωματισμός, δηλαδή φαίνεται. Πάντως ένα παράπονο που υπάρχει και το είδα γιατί μου στείλαν μηνύματα οι φίλοι μας όταν έκανα την ανάρτηση για τους καλεσμένους, είναι στο ότι δεν μπορούν εύκολα να βγάλουν γραμμή για τις βλάβες ή να ενημερωθούν όταν υπάρχει μια διακοπή. Πολύ πιθανό να υπάρχει αυτό το πρόβλημα. Ναι. Αυτό ίσως να πρέπει να το δείτε λίγο, με κάποιον τρόπο να το διευθετήσετε. Ναι, και σε αυτό υπάρχει πρόταση, δεν έχει δρομολογηθεί ακόμα. Όλα αυτά θα πρέπει να πάνε ψηφιακά. Να υπάρχει μια εφαρμογή. Το λέω έτσι, δεν είναι εύκολο, αλλά είναι και όσο δύσκολο φαίνεται, τόσο εύκολο γίνεται. Είναι πώς θα το δει ο καθένας. Να μπορεί να δείξει μέσα με ένα στίγμα την περιοχή της βλάβης, οτιδήποτε είναι αυτό, για να παίρνει αυτόματα, να μην υπάρχει διαδικασία που είναι σήμερα, πρωτόκολλο και τηλέφωνο και πού είναι ο υπεύθυνος των βλαβών και να ψαχνόμαστε, να πηγαίνει κατευθείαν ενημέρωση στον υπεύθυνο της βλάβης και να φεύγει βανάκι κατευθείαν για εκεί. Έτσι έχουμε και εμείς τον έλεγχο της επιχείρησης πολύ καλύτερα. Έτσι είναι. Όπως και η σελίδα για την πληρωμή online, αυτό το είδα τα EU, νομίζω είναι. Ακριβώς. Θεωρώ ότι βολεύει πάρα πολύ. Βλέπεις όλους τους λογαριασμούς, εγώ τουλάχιστον από εκεί κάνω τις πληρωμές. Και άμα γίνουν αν εξυγχρονιστούν τα λογισμικά, θα μπορεί κάθε ένας να πληρώνει και στο μήνα, αν θέλει, να βλέπει τι χρέη. Όπως είναι κάτι αντίστοιχο
με τους παρόχους ηλεκτρικής ενέργειας. Ναι, ηλεκτρικής ενέργειας. Βέβαια, νομίζω ότι ένα διάστημα, άμα πλήρωνες από εκεί το λογαριασμό σου, είχες και μια έκπτωση €1. Δεν ξέρω αν ισχύει ακόμα, δεν το θυμάμαι. Δεν το ξέρω αυτό. Ίσως να γίνει και μεγαλύτερη έκπτωση. Κάνουμε εμείς τώρα προτάσεις, κύριε Γιαννούλα. Γιατί όχι. Γιατί όχι, και ακόμα και στην τιμή του νερού, που πολλοί έχουν παράπονα. Αυτό, ναι, το έχουμε εδώ σαν ερώτηση. Πριν πάμε στην τιμή του νερού όμως, υπήρχε και μια έκπτωση συνέπειας. Υφίσταται αυτή ακόμα? Δεν έχω προλάβει να ενημερωθώ. Και θεωρώ ότι θα υπάρχει. Δεν έχω ακούσει για κάποια αλλαγή σε αυτό το κομμάτι, γι' αυτό θεωρώ ότι υπάρχει. Όχι, και εγώ δεν είχα κάποια ενημέρωση, αλλά να το δούμε και αυτό, μήπως μπορέσει να γίνει και μεγαλύτερη έκπτωση συνέπειας. Γιατί όχι. Όλα αυτή τη στιγμή το λέω με χαμόγελο. Για εσάς δουλεύουμε, φίλες και κοιτάξτε, πρώτα πρέπει να γράψουμε την τσέπη μας και μετά την ξέρετε την παροιμία, οπότε να το δούμε λίγο. Πάμε λοιπόν στην τιμή του νερού, γιατί και αυτό ήταν ένα θέμα για το οποίο δέχτηκα πάρα πολλά μηνύματα. Σαμπάνια το πληρώνουμε. Μισό λεπτό να πούμε λίγο την αλήθεια όμως. Για πείτε μας τώρα. Λένε, φημολογείται έξω ότι η ΔΕΙΑΗ έχει το πιο ακριβό νερό στην Ελλάδα. Δεν είναι έτσι. Είναι σίγουρα από τις πιο ακριβές επιχειρήσεις, αλλά όπως σας είπα, πρέπει πρώτα να γράψουμε λίγο την τσέπη μας. Εγώ πιστεύω ότι στην αποθήκη πάνω που είναι τα υλικά, π.χ. να σας δώσω ένα παράδειγμα, δεν γνωρίζει κανένας τα υλικά που είναι μέσα. Είμαστε υποχρεωμένοι όλα αυτά να καταγραφούν κάποια στιγμή, να κάνουμε και εμείς την ανάλογη εξοικονόμηση με τα συστήματα που σας είπα πιο πριν. Τι εννοείται δεν είναι καταγεγραμμένα? Όχι, είναι καταγεγραμμένα, αλλά άλλο να έχουμε ένα χαρτί και να σημειώνεται, δεν υπάρχει κάποιο λογισμικό. Αυτό εννοώ. Ακόμα σε τευτέρια? Ναι. Το 2024. Και είναι από τις επόμενες συναντήσεις που πρέπει να κάνω. Πιστέψτε με, δεν έχω προλάβει να πάω ακόμα, γιατί είναι ένας ζωντανός οργανισμός. Χτυπάνε τηλέφωνα καθημερινά. Κύριε Γιαννούλα, σας λυπάμαι. Όχι, εντάξει. Πολλά μέτωπα ανοιχτά. Πιστέψτε με, τα αντιμετωπίζουμε στο βαθμό που μπορούμε πάντα, και εφόσον έχεις καλούς συνεργάτες. Και καλός συνεργάτης είστε κι εσείς. Αν δεν ακούσω εγώ τα παράπονα από εσάς, δεν θέλω να τα ακούω από τους υπηρεσιακούς. Αν δεν μου πείτε, κύριε Βαγγέλη, έχω ακούσει αυτό. Θα το μεταφέρω, θα το δω. Και απόψε δεν μπορώ να έχω μόνο εγώ. Απόψε έχετε κι εσείς. Δεν κάθισε ο Βαγγέλης ο Γιαννούλας σε μια καρέκλα και θα βγάλει από το κεφάλι του όλες τις ιδέες. Δεν είναι αδύνατο αυτό το πράγμα. Άρα μαζεύουμε τις απόψεις του κόσμου, γι' αυτό είμαστε εδώ να ακούσουμε και να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε καλύτερο. Έτσι, είναι πολύ σημαντικό όμως να είστε δεκτικοί και ανοιχτοί σε αυτό, γιατί δεν είναι όλοι. Είναι. Εσείς, ναι, δυστυχώς δεν είναι όλοι, γιατί αν ήταν όλοι και όλα τα προηγούμενα χρόνια δεν θα ήταν ενδεχομένως σε αυτή την κατάσταση η αυτοδιοίκηση. Γενικότερα μιλώ, δεν λέω για το ΔΕΙΑΗ, για το Δήμο Ιωνιτών μιλώ γενικότερα. Αλλά γενικά η ΔΕΙΑΗ έχει ένα θετικό πρόσωπο, εγώ αυτό βλέπω. Δεν είναι ότι πηγαίνω καλοπροαίρετα, αλλά θέλω να βγάζω το θετικό από κάθε επιχείρηση. Ναι. Τώρα με την τιμή θα δούμε, υπάρχει περίπτωση να... Εγώ θεωρώ ότι κάτι θα κάνουμε. Είναι πολύ σύντομα να σας απαντήσω. Αλλά πιστεύω ότι θα γίνει στο σύντομο προσεχές μέλλον, θα γίνει κάποια μείωση. Και το λέω αυτό γιατί πληρώνουμε αφενός τους λογαριασμούς, αφετέρου πληρώνουμε και πολλά για εμφιαλωμένο νερό. Γιατί οι περισσότεροι, τουλάχιστον από το δικό μου το περίγυρο, καταναλώνουν εμφιαλωμένο νερό. Και εγώ θα μου πείτε γιατί τώρα. Λίγο. Είναι που μου δίνετε μια ωραία πάσα. Μου λέτε για εμφιαλωμένο νερό. Γιατί πίνει ο κόσμος εμφιαλωμένο νερό? Θεωρεί ότι δεν είναι καλό, η καλή ποιότητα του νερού. Μου κάνει εντύπωση. Ναι. Το δίκτυο μου λένε ότι είναι βρώμικο. Ναι. Το ρωτάνε για την τιμή. Και δεν έχει ρωτήσει ποτέ κανένας για την ποιότητα. Ήταν από τα πρώτα πράγματα που ρώτησε. Δεν ρωτάνε για την ποιότητα του νερού? Όχι. Όλοι ρωτάνε για την τιμή. Εμένα προσωπικά δεν με ρώτησε κάποιος, που να πω ότι είναι στα επιθυμητά οριακά σημεία. Οριακά, κακώς είπα τη λέξη. Τα επιθυμητά αποτελέσματα που σύμφωνα με τις χημικές αναλύσεις που γίνονται. Οπότε λέτε το καταναλώνουμε άφοβα. Το θέμα εγώ το πίνω πάντως. Το νερό μπορεί να είναι καλό μέχρι να φτάσει στη βρύση μας όμως. Το δίκτυο. Όταν είναι απαρχαιωμένο. Εσωτερικά της πολυκατοικίας ή το δίκτυο. Της πολυκατοικίας, ναι, εντάξει. Είναι και το δίκτυο της πολυκατοικίας. Σας είπα ότι θα πρέπει να γίνει αντικατάσταση του δικτύου. Αυτό, ναι, δηλαδή ίσως τότε όταν γίνει αντικατάσταση. Θα είναι σίγουρα πιο... Ναι. Γιατί δεν είναι καλό, δεν είναι και ότι καλύτερο και να ξοδεύουμε σε εμφιαλωμένο και να κουβαλάμε και τις εξάδες. Έτσι είναι ακριβώς. Και όμως έρευνα που έγινε με τα πλαστικά είδανε ότι μέσα στους οργανισμούς υπάρχει μια μικροποσότητα από τα πλαστικά που πίνουμε από εδώ. Ναι, μα και δεν ξέρεις και σε τι κατάσταση υπάρχουν. Δηλαδή το καλοκαίρι βλέπεις έξω, στον ήλιο. Αλλοιώνονται. Έχω δει σε πάρα πολλές φορές και σε σούπερ μάρκετ με 40 βαθμούς έξω δεν τα είχαν βάλει ακόμα μέσα τα νερά. Δεν είναι ακίνδυνα ούτε αυτά, σαφώς. Ωραία, οπότε συζητήσαμε και για το νερό, είπαμε για το προσωπικό. Επόμενοι στόχοι, εσείς μας είπατε κάποια πράγματα που θέλετε να δρομολογήσετε. Τα βασικά θα σας τα πω με bullets για να μην, για να μην κουράζουν και τους ακροατές, γιατί είναι πολύπλοκο το
Θέλετε να μου δώσετε ένα λεπτό? Βεβαίως. Πολύ ωραία. Να το πάρουμε σε κατηγορίες. Να πούμε δίκτυο εκαθάρτων. Όντως έχουν γίνει πολλά βήματα πρόοδου και έχουν καλυφθεί. Έχει περάσει το δίκτυο εκαθάρτων από τις περιοχές Δροσιά, Πεντέλη, Καρδαμίτσια, Νέα Ζωή, Κάτω Νεοχορόπουλο, Τσιφλικόπουλο, Σταυράκι, Αμφιθέα, Ολυμπιάδα, Κάτω Μάρμαρα. Τι υπολείπεται? Να μπουν κάποιες λίγες περιοχές. Ποιες είναι αυτές τις περιοχές? Πέριξ της Λίμνης, μετά να καταλάβετε που είναι από τον Κατσικά και Πέριξ της Λίμνης. Θα πρέπει να μπουν και αυτές οι περιοχές κάποια στιγμή. Σας είπα, βαρύτητα θα δώσουμε στο δίκτυο της ίδρευσης. Έχουμε παραλάβει στο βιολογικό τα έργα που σας είπα. Έχει γίνει νέα σύμβαση που θα μπει σε προσυλοποίηση το έργο και για τον εξυγχρονισμό στο βιολογικό της υφιστάμενης υποδομής. Μισό λεπτό να δω και τα σκονάκια μου εδώ πέρα γιατί τα έχω μαζί. Είναι και πολλά. Είναι και πολλά, δεν είναι λίγα. Λοιπόν, ψηφιακή χαρτογράφηση που σας είπα, που είναι ένα έργο αναγκαίο για να έχουμε και εμείς εικόνα, καλύτερη εικόνα. Τα ψηφιακά υδρόμετρα, πολύ σημαντικό έργο. Μέχρι τώρα έχουν μπει, αν θυμάμαι καλά, τον αριθμό κοντά στα 790 ψηφιακά υδρόμετρα που είναι στην περιοχή του Κάστρου, αν δεν με γελάει η μνήμη μου, και έχει γίνει μια νέα σύμβαση για 11.900 υδρόμετρα που θα αντικαταστήσουν στον κεντρικό ιστό της πόλης. Από εκεί και πέρα, μέχρι να φτάσουμε στα 83.000 ψηφιακά υδρόμετρα, που καταρχήν 83.000 είναι περίπου τα υδρόμετρα που έχουμε στο Δήμο Ιωνιτών. Απαιτείται ένα μεγάλο έργο, θα πρέπει να το προγραμματίσουμε και αυτό, αλλά όπως καταλαβαίνετε σημαίνει για ένα μεγάλο προϋπολογισμό. Μια δικιά μου εκτίμηση, αν το έκανα καλά, χωρίς να μιλήσουμε υπηρεσιακούς βάσει της δικιάς μου γνώσης πόσο κοστίζει το κάθε τεμάχιο, θα είναι κοντά στα 17 εκατομμύρια ευρώ. Οπότε καταλαβαίνετε, είναι πάρα πολύ μεγάλο το νούμερο. Θα πρέπει να το κάνουμε κάποια στιγμή. Θα αλλάξουν και αυτά. Τι άλλο? Σας είπα για την αποχέτευση, ψηφιακή χαρτογράφηση που επιβάλλεται να γίνει. Αυτό και το επόμενο. Και αυτό που σας ανέφερα για το εξυγχρονισμό των λογισμικών για να ενημερώνουμε και τον κόσμο κυρίως. Εγώ εκεί θα κάνει τη διαφορά αυτό, κύριε Είμαι σίγουρος. Θα κάνει τη διαφορά. Να έχουμε άμεση ενημέρωση, γιατί εντάξει, μιλάμε τώρα για τα αυτονόητα, έτσι. Στο εξωτερικό αυτά γίνονται εδώ και χρόνια. Είναι το πιο απλό, παιδιά. Βέβαια αυτό πώς θα μπορούσε να ενημερώνει τον τουρίστα που έρχεται αυτόματα. Δηλαδή και αυτό είναι ένα παραθυράκι. Ας κάνουμε αυτό να καλύψουμε σε αρχή, το λέω χαμηλά, θα γίνουν όλα. Να πω γιατί έρχονται και 2 τρίμερα γι' αυτό. Με τους οφειλέτες τι γίνεται? Γιατί είναι... Κοιτάξτε, όλοι οι οφειλέτες μπορούν να έρθουν να κάνουν ρύθμιση. Σίγουρα θα πρέπει να δούμε το θέμα της τιμολογιακής κατάστασης και θα δούμε πώς θα το δρομολογήσουμε. Τους μεγαλοφιλέτες θα το δούμε. Εγώ να είμαι υπέρ. Δεν γίνεται κάποιοι να πληρώνουν και κάποιοι όχι. Προσωπικά δικιά μου άποψη είναι ότι κάποια στιγμή είναι μερικοί. Κάποιοι λίγοι είναι αυτοί πάντα, κροϊδεύουν και βλέπεις αυτόν που έχει το ειστέρημα και ψάχνει να βρει μια δουλειά να είναι τυπικότατος στις υποχρεώσεις. Κάποια στιγμή θα πρέπει να το δούμε. Από εσάς εξαρτάται, έτσι, γιατί μέχρι τώρα όλες οι διοικήσεις το έβαζαν μπροστά το θέμα. Θα κυνηγήσουμε τους μεγαλοφιλέτες. Εγώ προσωπικά, αν ρωτάτε τον Βαγγέλη τον Γιαννούλα, είμαι αποφασισμένος για αυτό το πράγμα. Μάλιστα. Έστω και πρέπει να γίνει και μια έκπτωση, ας πούμε, χαριστικά. Δεν υπάρχει χαριστικά στην κυρία Τσέπη και εσείς να πληρώνετε, Τσέπα και εσείς να πληρώνετε. Αυτό είναι τραβάμε μια γραμμή και λέμε ισχύει αυτό. Κάποιος επιτέλους να το κάνει. Να σας ρωτήσω κάτι. Τι έγινε με το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο, που χρειάστηκε βοήθεια, είχαν πρόβλημα με το νερό και συνέδραμε ο Δήμος Ζήτσας? Μάλιστα. Εμείς που ήμασταν? Καταρχήν, εμείς ως ΔΕΙΑΗ, καταρχήν να πούμε ότι εμείς η ευθύνη δικιά μας σταματάει στο οικόπεδο και δεν μπαίνει μέσα στην ξένη ιδιοκτησία να επέμβει. Απλώς να το γνωρίζουμε. Τώρα, επειδή βέβαια μιλάμε για νοσοκομείο. Ναι, γιατί αυτό είναι το τυπικό του θέματος. Υπάρχει και θέμα εκεί πέρα. Μίλησε ο κύριος Ζαχαράκης, αν τονίζω καλά το όνομά του, δεν ξέρω πώς το κάνω και λάθος, κατευθείαν με τον υπεύθυνο τον δικό μας που έχει να κάνει με τις βλάβες. Δόθηκε η απαραίτητη ενημέρωση και έληξε το θέμα εκεί. Δεν γνωρίζω κάτι παραπέρα να υπάρχει κάποια εκκρεμότητα, να υπήρχε μάλλον κάποια εκκρεμότητα από εμάς. Οπότε δεν είναι ότι σας ζητήθηκε κάτι παραπέρα και αρνηθήκατε ή... Από εμάς ζητήθηκε η τεχνική υποστήριξη. Και αυτό έγινε. Έγινε άμεσα. Άμεσα. Μάλιστα. Ωραία.
Εσείς πώς αποφασίσατε να ασχοληθείτε και να αφήσουμε λίγο τη ΔΕΙΑΗ, θα τα ξαναπούμε μετά αφού περάσει και ο καιρός για να δούμε τι θα τσεκάρουμε από αυτά που υπόθηκαν. Πώς και αποφασίσατε να ασχοληθείτε με την αυτοδιοίκηση, γιατί επαγγελματίας, πετυχημένος, μεγάλη εταιρεία. Σας ευχαριστώ πολύ καταρχήν. Πώς συνδυάζονται καταρχάς όλα αυτά? Κοιτάξτε, είμαι ενεργός πολίτης. Είναι η πρώτη φορά που είμαι δημοτικός σύμβουλος και κάθομαι σε αυτά τα έδρανα, αλλά δεν μου ήταν παντελώς άγνωστη η συμμετοχή στα κοινά. Δηλαδή και το 2014 είχα κατέβει πάλι με την ίδια παράταξη. Δεν ξέρω αν το γνωρίζετε αυτό. Γιατί τότε ήμουν από αυτούς που κατέβηκαν, αλλά έφτασα στην πηγή, αλλά δεν ήπια νερό. Ναι. Για λίγους ψήφους. Παρ' όλα αυτά όμως συμμετείχα πάλι στη διοίκηση της ΔΕΙΑΗ και στο πνευματικό κέντρο με τον κύριο Γκόμπο, τότε πρόεδρο, για μικρό χρονικό διάστημα. Αλλά πέρα από αυτό, ήμουν από το 2016 μέχρι και σήμερα εκλεγμένο μέλος, συμμετείχα στις εκλογές του Τεχνικού Επιμελητηρίου. Θέλω να καταλήξω ότι δεν μου είναι παντελώς άγνωστο. Ασχολείστε γενικότερα. Αλλά εντάξει, τώρα είναι άλλο το μετερίζει, είναι πολύ πιο δύσκολο, περισσότερες οι ώρες που πρέπει να αφιερώνετε. Συνδυάζονται τώρα με το ελεύθερο επάγγελμα. Δύσκολα γιατί να πω την αλήθεια, πάρα πολύ δύσκολα. Δηλαδή, καθόμαστε το βράδυ για να καλύψουμε λίγο τις ανάγκες. Αλλά είμαι χαρούμενος γιατί έχω καλούς συνεργάτες, οπότε με καλύπτουν. Πολύ βασικό αυτό και πολύ καλό να ακούγεται. Και το λέω κάθε φορά που το ακούω. Θα πρέπει να λέμε ευχαριστώ στους συνεργάτες, σε όποιον μας στηρίζει με οποιονδήποτε τρόπο. Είναι καλό να το ακούμε αυτό το πράγμα. Μας είπατε σε τι κατάσταση παραλάβατε την ΔΕΙΑΗ, τον Δήμο σε τι κατάσταση τον παραλάβατε, τον παρέλαβε? Κοιτάξτε, λίγο πολύ έχουν υποθεί. Λίγο πολύ τα ξέρουμε όλοι μας. Καθημερινότητα, σκουπίδια, τα γνωστά κάθε φορά. Δεν είναι να σας πω κάτι καινούριο. Αυτό που θα πρέπει να επιτύχουμε κάποια στιγμή να γίνει η πόλη φιλική στο παιδί. Αν γίνει στο παιδί, έχει μεγάλη σημασία αυτό. Σημαίνει ότι έχουμε επιτύχει πάρα πολλά πράγματα. Και στα Γιάννενα υστερεί αυτό το κομμάτι. Δυστυχώς ναι. Και είναι πολύ δύσκολο να γίνει. Δεν είμαστε εδώ να λέμε θα. Είναι πολύ δύσκολο να γίνει, παιδιά. Και πρέπει να περάσει και η νοοτροπία στους πολίτες. Κάποια πράγματα βασικά. Να αλλάξει η νοοτροπία. Αυτό είναι το πιο δύσκολο από όλα, θεωρώ. Σκεφτείτε ότι. Δεν περνάει, γιατί είναι κάτι που πλέον το έχουν όλοι ανάγκη. Δηλαδή, ακούσαμε από νέες ηλικίες ότι υπάρχει τρομερή έλλειψη. Δεν έχουμε ένα πάρκο, παιδιά. Πρέπει να έχουμε ένα πάρκο να πηγαίνουν τα παιδάκια να κάτσουν δύο ηλικιωμένοι. Όπως κάθονταν κάποτε και στον Μπουράπα. Αυτά πρέπει να γίνουν. Ναι, ξέρεις, το θέλουν και οι νέοι, Αλεξία, αλλά παρκάρουμε το αυτοκίνητό μας στη διάβαση πεζών, παρκάρουμε σε σημεία, σε πάρκινγκ καμέα, δηλαδή θέλουμε κάτι, αλλά δεν το προσπαθούμε κι εμείς, δεν κάνουμε αυτό που πρέπει για να βοηθήσουμε την κατάσταση και πολλά ακόμη. Κοιτάξτε, ο Δήμος είναι μια μηχανή, σκεφτείτε το, έτσι το βλέπω εγώ με τα δικά μου μάτια, με πολλά γρανάζια. Ένα γρανάζι, να το πω, είναι αυτό που ασχολείται ο φίλος μου και συνεργάτης ο Χρυσοστόμου, ο Μάκης, που είναι αντιδήμαρχος στον τομέα των σκουπιδιών. Αν ο πολίτης που έχει να κάνει το συγκεκριμένο δεν αντιληφθεί ότι πρέπει να πετάει την ώρα που πρέπει τα σκουπίδια και όχι απ' έξω, γιατί αυτό περνάει στο δικό μου τομέα. Θα πάει το σκουπιδάκι στο Γεσχάρα, θα βουλώσουν τα άμβρια. Δηλαδή η νοοτροπία αυτή είναι κάνω κακό. Ναι. Εδώ είναι μια καλοδουλεμένη μηχανή όλο το πράγμα και καθένα με το δικό του γρανάζι. Αν σταματήσει ένα να λειτουργεί, σταματάει και η μηχανή. Έτσι το βλέπω εγώ. Σας ενδιαφέρει και κάποιος άλλος τομέας εκτός από την ΔΕΙΑΗ? Κοιτάξτε, εγώ μηχανικός είμαι. Να το πω έτσι, το βλέπω πολύ πιο εύκολο να πω σε κάτι που έχει να κάνει στο τεχνικό κομμάτι παρά σε κάτι άλλο που θα χρειαστεί πολύ περισσότερο χρόνο για να προσφέρω αυτό που θα μπορούσα να προσφέρω. Δηλαδή να πω σε ένα τομέα που δεν το ξέρω καθόλου. Μέχρι να τα βάλω κάτω, να δω πού γίνεται εδώ, θα χάσουμε το διάστημα που πρέπει. Οπότε στο τέλος πρέπει να είμαστε και λίγο παραγωγικοί. Έτσι δεν είναι? Θεωρώ ότι θα ήταν κάτι, αν ήμουν σε κάποιο άλλο τομέα, σε κάποιο που να έχει να κάνει με το τεχνικό κομμάτι που γνωρίζω πολύ καλά. Έχουμε μια καινούργια πρακτική πλέον και μιλώ για τις συνεδριάσεις λογοδοσίας. Πόσο βοηθούν? Θα το δούμε. Μία έχει γίνει, δύο. Ναι, πολύ λιτά, ναι. Θα το δούμε. Τόσο λίγο. Μάλιστα. Η αλήθεια είναι ότι έχουν ανάγκη και οι φορείς αλλά και οι πολίτες από ξεκάθαρες απαντήσεις, αλλά σίγουρα. Όχι απλά λόγια, θέλουν πράξεις. Λόγια στα ράτα. Λόγια στα ράτα. Θέλουν πράξεις. Θέλουν έργα και πολλές φορές δεν τα βλέπουμε αυτά, οπότε όλοι οι νέοι που ασχολούνται τώρα και έτσι είναι πιο καθαροί και δεν τους έχει αφομοιώσει και το σύστημα, οφείλουν να κάνουν και κάτι παραπάνω. Έτσι είναι. Εγώ οφείλω να πω ότι όχι μόνο εγώ και οι υπόλοιποι νέοι που ασχολούνται πρώτη φορά, βλέπω ότι υπάρχει ειλικρίνεια, υπάρχει πάρα πολύ καλή διάθεση και ας μείνουμε εδώ.
Θεωρώ ότι έχει μια πολύ καλή σύνθεση το Δημοτικό Συμβούλιο αυτή τη φορά. Υπήρξαν κι άλλες. Υπάρχει μια καλή σύνθεση. Υπάρχει καλό υλικό. Υπάρχει πολύ καλό υλικό. Και στην ομάδα του Δημάρχου του κ. Μπέκα και στις άλλες παρατάξεις. Αλλά και ο Δήμαρχος θεωρώ ότι έχει μια πολύ καλή ομάδα γύρω του αυτή τη φορά. Πώς είναι ανοιχτό στο τέλος. Θα φανεί, ναι, βεβαίως. Στο τέλος θα κάνουμε τον απολογισμό. Είναι ανοιχτός ο Δήμος στους δημότες? Νομίζω πως ναι. Οι πόρτες είναι ανοιχτές. Ναι. Βλέπετε κάτι άλλο εσείς, ρωτάω εγώ εσάς? Όχι, ρωτάω, γιατί η αλήθεια είναι έτσι όπως το είπε και η Αλεξία, ότι ερχόμενος εδώ πριν τις εκλογές μας είχε πει ο κύριος Μπέκας ότι θέλουμε να ακούμε τους πολίτες. Ήταν μια πρακτική που είχε ακολουθήσει. Είναι αυτό που σας είπα εγώ πριν, που θέλουμε προτάσεις να ακούμε, θέλουμε και προτάσεις. Δεν είναι ότι καθόμαστε εμείς σε μια καρέκλα και βγαίνουν ξαφνικά προτάσεις από το κεφάλι μας. Θέλουμε, αν δεν μιλήσει ο κόσμος, δεν μπορούμε να έχουμε κι εμείς καλή εικόνα. Το δικό σας το όνειρο ποιο είναι, δηλαδή ποιος είναι ο προσωπικός σας στόχος? Επαγγελματικά μιλάτε? Όχι, στο κομμάτι της αυτοδιοίκησης. Πώς θα είσαστε ικανοποιημένος, ολοκληρώνοντας αυτό που κάνετε, τι έχετε στο μυαλό σας? Κοιτάξτε, εγώ σας είπα εξ αρχής ότι θα ήθελα να δω μια πόλη φιλική για το παιδί. Κρύβει πάρα πολλά πράγματα από πίσω. Θέλω να δω την πόλη μου, επειδή θεωρώ ότι έχουμε την πιο ωραία πόλη, το λέω εδώ, όχι μία από τις πιο ωραίες, την πιο ωραία πόλη. Έχω ταξιδέψει σε όλη την Ελλάδα, έχω μείνει σε μεγάλες πόλεις. Είναι όντως η πιο ωραία πόλη. Έχουμε το πράσινο, έχουμε τη λίμνη μας, έχουν δοθεί πλέον, έχουμε όλες τις υποδομές, τους δρόμους μεγάλους για να σε μικρή απόσταση τα γνωρίζουμε όλα. Προσφέρουμε πάρα πολλά. Πρέπει να δούμε λίγο το παιδί. Αν κάνουμε μια πόλη φιλική στο παιδί, έχουμε πετύχει πάρα πολλά πράγματα. Ο Δήμαρχος ακούει τους συνεργάτες του, δηλαδή αν κάτι δεν σας αρέσει, θα το πείτε στο Δήμαρχο? Εννοείται θα το πω και θα το ακούσει. Οφείλω να το ακούσει. Μάλιστα, ωραία. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ να σας κάλυψα, αν και είναι πολύ σύντομο το διάστημα για εμείς είμαστε σε φάση ενημέρωσης ακόμα. Όποτε θέλετε είμαι στη διάθεσή σας. Είναι μεγάλη επιχείρηση, το είπαμε από την αρχή, αλλά θα τα πούμε και αργότερα κάποια στιγμή για να δούμε τι τσεκάρουμε από αυτά που είπαμε. Ό,τι θέλετε. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Κυρίες και κύριοι, σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε με τον κύριο Βασιλείου να ενημερωθούμε για τα φορολογικά μας. Η ώρα στο στούντιο Ε103 FM είναι 9. Ακούτε στούντιο Ε103 FM. Αληθινή ραδιοφωνική εμπειρία. www.stotapsi.gr. Ψήνεσαι για ενημέρωση. Στούντιο Ε103 FM. True Radio Experience. Alone, falling free, trying my best not to forget what happened to us, what happened to me, what happened as I let it slip. I was confused by the powers that be, forgetting names and faces. Passers-by were looking at me as if they could erase it. Baby, did you forget to take your meds? Baby, did you forget to take your meds? I was alone, staring over the ledge, trying my best not to forget all manner of joy, all manner of glee, and our one heroic pledge. How it mattered to us, how it mattered to me, and the consequences. I was confused by the birds and the bees, forgetting if I meant it. Baby, did you
falling free, trying my best not to forget. Επιστρέψαμε και καλησπερίζουμε τον Βασίλη Βασιλείου, φοροτεχνικό και γενικό γραμματέα του Επιμελητηρίου Ιωαννίνων. Είπαμε ότι κάθε πρώτη Τρίτη του μήνα θα τον έχουμε κοντά μας για να μαθαίνουμε τι γίνεται με τα φορολογικά, οτιδήποτε νεότερο, και είναι πολλά αυτά που έχουμε να συζητήσουμε. Κύριε Βασίλη, μάλλον. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα. Να ξεκινήσουμε με δύο ερωτήσεις που έχουμε και να πάμε μετά στα υπόλοιπα θέματα που έχουμε να συζητήσουμε. Να ξεκινήσουμε λίγο με το κομμάτι των πολιτιστικών συλλόγων. Γιατί δέχτηκα μηνύματα από πολλούς συλλόγους ότι πλέον είναι πάρα πολύ δύσκολη η διαδικασία και έχουν και πολλά εμπόδια στην λειτουργία τους. Ακριβώς. Τι γίνεται λοιπόν με αυτό το κομμάτι? Όσον αφορά το κομμάτι των πολιτιστικών συλλόγων, τα τελευταία χρόνια οι σύλλογοι ταλανίζονται λίγο όσον αφορά το λογιστικό-οικονομικό τους κομμάτι. Ναι, μεν μπορεί να μην εντάσσονται σε κάποιες κατηγορίες βιβλίων, στα διπλογραφικά ή τα απλογραφικά που λέμε εμείς και έχουν ένα βιβλίο ταμείου, αλλά δεν πάβει να είναι στο στόχαστρο και στους ελέγχους της εφορίας. Και μάλιστα τα τελευταία χρόνια είχαμε αρκετούς ελέγχους στην περιοχή μας, σε κάποιους συλλόγους, μάλλον σε πάρα πολλούς συλλόγους, και μπήκανε και πάρα πολύ μεγάλα πρόστιμα. Και αυτή τη στιγμή αρκετά διοικητικά συμβούλια ταλανίζονται και είναι στα διοικητικά δικαστήρια για να μπορέσουν να μειώσουν ή να παραγράψουν αυτά τα προστήματα για να μπορέσουν να λειτουργήσουν και σαν φυσικά πρόσωπα. Γιατί όπως είναι γνωστό, σε κάθε πολιτιστικό σύλλογο το διοικητικό συμβούλιο ευθύνεται για τις πράξεις τις οποίες γίνονται για το διάστημα στο οποίο έχουν τη θητεία τους. Αυτό πρέπει να καταλάβουν πλέον όλοι οι σύλλογοι. Πρέπει να έχουν το αφημί τους. Είναι υποχρεωτικό πλέον από εδώ και πέρα, και ειδικά από 1η-1η-24, να έχουν το λογιστή τους. Γιατί κατά διαστήματα θα πρέπει να ανεβάζουν και τα έσοδα και τα έξοδα στο My Data. Δεν είναι γράφουμε ένα απλό ταμείο και κάνουμε τους λογαριασμούς τέλος του έτους, έρχεται η Εξελεγκτική Επιτροπή, λέει είναι αυτό και τελείωσε. Πρέπει να μιλάνε με το λογιστή τους για τις εκδηλώσεις που θα κάνουν, ποιες εκδηλώσεις έχουν ΦΠΑ, ποιες δεν έχουν ΦΠΑ, ποιες εκδηλώσεις μπορούν να πάρουν απαλλαγή ΦΠΑ για να μην φορολογηθούν σαν επαγγελματίες. Και να δούνε τι ακριβώς γίνεται με τα βιβλία τους. Άρα καλό θα είναι όλοι οι σύλλογοι πλέον, είτε είναι μικροί είτε είναι μεγάλοι, να προστρέξουν σε λογιστές, και δεν το λέω αυτό γιατί οι λογιστές θα πρέπει να έχουν πελάτες ή να βγάλουν κάποια χρήματα. Είναι πλέον υποχρεωτικό. Ασχολούνται όμως όλοι οι λογιστές με συλλόγους? Γιατί, δεν το γνωρίζω. Μάλιστα, σε ένα από τα μηνύματα έλεγε ότι νομίζω στα Γιάννενα μόνο 4-5 ασχολούνται με συλλόγους. Δεν ασχολούνται όλοι οι λογιστές. Η αλήθεια είναι ότι δεν ασχολούνται πολύ με τους πολιτιστικούς συλλόγους. Εγώ προσωπικά θα σας πω ότι ασχολούμαι και έχω πάνω από 20 συλλόγους στο γραφείο μου. Άρα δηλαδή. Και ασχολούμαι σε καθημερινή βάση με ό,τι νομοθεσία υπάρχει και με ό,τι προβλέπεται πάνω στα λογιστικά, και με την εμπειρία πλέον, προσέξτε λίγο, των ελέγχων που γίνανε. Άρα στην ουσία λέμε ότι για να κάνει μια εκδήλωση ένας σύλλογος πρέπει να κάνει πόσα πράγματα πριν και πόσα πράγματα μετά την εκδήλωση. Ακριβώς, για κάποιες εκδηλώσεις πρέπει να πάρει απαλλαγή ΦΠΑ, να μην πληρώσει το ΦΠΑ για τη συγκεκριμένη εκδήλωση. Αυτό προέχει κάποια συμφωνητικά με τους χώρους που θα γίνουν, με τους μουσικούς, να ασφαλιστούν οι μουσικοί, να πάρουν απαλλαγή για τα παιδιά που θα σερβίρουν, για τα προϊόντα που θα δώσουν, να πάρουν απαλλαγή ΦΠΑ. Έχει μια σειρά διαδικασιών που για τις απαλλαγές που έχουν 1 και 2 φορές το χρόνο για εκδηλώσεις που κάνουν. Από εκεί και πέρα άλλες εκδηλώσεις, ανάλογα με την δραστηριότητα που έχουν, θα δούμε τι γίνεται. Γιατί μπορεί να έχουν ένα μουσείο. Κάποιος σύλλογος εδώ στην πόλη μας, στο νομό μας μάλλον, έχει και κάποιο μουσείο. Άρα θα πρέπει να ενεργήσει διαφορετικά. Πρέπει όλα αυτά να τα δούνε, δεν είναι τίποτα μελιτέο και είναι πολύ σοβαρό. Ωραία. Οπότε φίλες και φίλοι, άλλαξαν τα πράγματα. Καλύτερα να έχετε από κοντά το λογιστή, να σας ενημερώνει για να μην τρέχετε και δεν φτάνετε μετά. Ακριβώς. Τι γίνεται με τις καινούργιες ταυτότητες? Γιατί όσοι έβγαλαν τις νέες ταυτότητες θα πρέπει λοιπόν να αλλάξουν τα στοιχεία τους. Αλλάζουν αυτόματα στην εφορία, στο τάξη, πώς γίνεται? Με το που θα βγάλει κάποιος την καινούργια ταυτότητά του, αυτόματα στην εφορία γίνεται η γνωστοποίηση μέσω της αστυνομίας και αλλάζουν τα στοιχεία κανονικά. Δεν χρειάζεται δηλαδή ούτε να επισκεφτεί το λογιστή του ούτε την εφορία για να μπορέσει να πάει στο μητρό και να αλλάξει τα στοιχεία. Όμως θα πρέπει να προσέξει, τη νέα του ταυτότητα θα πρέπει να τη δηλώσει όπου αλλού χρειάζεται. Παραδείγματος χάρη στις τράπεζες, κατά κύριο λόγο στις τράπεζες. Θα πρέπει να πάει ο ίδιος να την δηλώσει, γιατί κάποια στιγμή δεν θα μπορεί να κάνει συναλλαγές σε καθημερινή βάση.
Αυτό στις τράπεζες γίνεται και μέσω Gov ή λάθος πληροφορία? Γίνεται και μέσω Gov η επικαιροποίηση και των στοιχείων πλέον. Δηλαδή, κατά διαστήματα η τράπεζα ζητάει κάθε 2 χρόνια περίπου να επικαιροποιήσει τους λογαριασμούς. Να δει αν όντως είναι επαρκετά τα πρόσωπα που έχουν τους λογαριασμούς, να το πούμε απλά. Εκεί μέσω του Gov και δίνοντας τους κωδικούς μπορεί κάλλιστα να τραβήξει τα στοιχεία μέσα από το e-banking και αυτόματα να κάνει την ενεργοποίηση. Όσον αφορά την ταυτότητα τώρα, μπορεί την ταυτότητα να τη στείλει απευθείας με ένα email στην τράπεζά του, με αυτόν που συνεργάζεται, γιατί όλοι πλέον στην τράπεζα έχουμε και κάποιον τραπεζικό συνεργάτη, να το πούμε έτσι, υπεύθυνο για μας, που μπορούμε να στείλουμε την ταυτότητα και να περάσουν τα στοιχεία μέσα στο σύστημα το τραπεζικό και να μπορούμε, να ενεργούμε τα πάντα. Γιατί αν αλλάξει την εφορία μέσω της αστυνομίας και θελήσει κάποιο και δεν πάει στην τράπεζα και θελήσει να κάνει μια εξοδότηση μέσω του Gov, δεν θα μπορέσει να την κάνει. Οπότε εφορία, λογιστής αυτόματα ενημερώνονται. Ακριβώς. Και κάνουμε ό,τι διαδικασία είναι για τα υπόλοιπα τράπεζες και δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να υπάρχει. Πάμε λοιπόν στο ε9 και στις προθεσμίες υποβολής για το 23. Θα πούμε λιγάκι ένα σημαντικό κομμάτι τώρα για το ε9, γιατί μέχρι πρότινος γνωρίζαμε ότι το ε9 θα πρέπει να το υποβάλουμε μέχρι τις 31 Μαρτίου του 24 για τις μεταβολές που γίνανε μέσα στο 23. Και αυτό ξέραμε μέχρι σήμερα. Πλέον όμως είναι σημαντικό αυτό που θα πούμε τώρα, ό,τι μεταβολή έγινε μέσα στο 23 πρέπει να γίνει μέχρι τις 8 Τρίτου. Δηλαδή πότε έχει 8 ο μήνας, μέχρι τις 8 Τρίτου, την Παρασκευή, θα πρέπει όλοι οι φορολογούμενοι που έχουν μεταβολές μέσα στο 2023 να πάνε στο λογιστή τους ή οι ίδιοι, αν μπορούν, να τροποποιήσουν το ε9, είτε πουλήσαν, είτε αγοράσαν, είτε μεταβιβάσαν κάποιο ακίνητο. Και αυτό έχει σημασία γιατί 1η Απριλίου θα ξεκινήσει να βγαίνει το καινούριο έμφυα. Από φέτος το έμφυα θα είναι σε 11 δόσεις και ξεκινάει από τη δόση 30, τελευταία εργάσιμη του Απριλίου, τέλος του Απριλίου. Και θα έχουμε όλοι κατά νου πλέον ότι οποιαδήποτε μεταβολή γίνεται μέσα στο έτος, δηλαδή για το 24, θα πρέπει να δηλωθεί μέχρι τις 30, μέχρι την τελευταία εργάσιμη του Ιανουαρίου του επόμενου έτους. Δηλαδή για το 24 τώρα που διανύουμε, μέχρι τις 31 Ιανουαρίου, 30 πότε θα είναι η τελευταία εργάσιμη, θα πρέπει όλοι οι φορολογούμενοι που έχουν μεταβολές στο ε9 να το δηλώσουν στο λογιστή τους. Βέβαια, εδώ έχουμε και το εξής. Ήδη σιγά σιγά αρχίζει και περνάει από το Υπουργείο η τροποποίηση του ε9 να γίνονται αυτόματα με τις μεταβολές των συμβολογράφων. Κάποιες θα γίνονται, κάποιες δεν θα γίνονται και σιγά σιγά πιστεύω θα γίνονται αυτόματα με τη μεταβίβαση του ακινήτου ή την αγορά ή τη δωρεά ή οτιδήποτε μέσω συμβολογράφου. Αυτό πιστεύω θα το δούμε ως ονούπου, άρα να έχουμε στο μυαλό μας την ημερομηνία αυτή του Ιανουαρίου. Μάλιστα. Πώς δόθηκε παράταση για τη σύνδεση των ταμιακών μηχανών? Η σύνδεση των ταμιακών με τα πώς είναι ένα θέμα που μας ταλανίζει εδώ και αρκετό καιρό. Έχουμε πάρει αρκετές παρατάσεις και ξαναπήραμε άλλη μια παράταση. Και μάλιστα τα είχα παραγγείλει και δεν τα είχαν λάβει τα πώς. Δεν είναι μόνο αυτό. Οι τράπεζες δεν είχαν αναβαθμίσει και πολλά πώς. Δηλαδή είχαμε τράπεζες οι οποίες αναβαθμίσαν τα μηχανήματα μόλις την προηγούμενη εβδομάδα. Είχαμε ταμιακές μηχανές με τα παλιά συστήματα, με τα παλιά λογισμικά που δεν μπορούσαν να λειτουργήσουν, να συνδεθούν με τα πώς. Οπότε καταλαβαίνετε υπήρξε ένα μεγάλο μπάχαλο, θα το πω αυτό το διάστημα, και μια μεγάλη αγωνία στους φορολογούμενους, γιατί ακούγαμε από το Υπουργείο ότι δεν θα δοθεί παράταση, όλοι αγωνιούσαν, οι τεχνικοί δεν προλαβαίνανε και την τελευταία μέρα δόθηκε μια παράταση 1 μήνα συν 1 μήνα. Τι σημαίνει αυτό όμως? Ουσιαστικά η ημερομηνία είναι μέχρι τις 31 Μαρτίου. Όλες οι ταμιακές μηχανές μέχρι 31 Μαρτίου θα πρέπει να συνδεθούν με τα πώς. Όμως, επειδή υπάρχει πολύ μεγάλη δουλειά για τους τεχνικούς, εάν κάποιος τεχνικός δεν προλαβαίνει και κλείσει το ραντεβού με τον επιχειρηματία 10 Απριλίου, θα πρέπει, θα πω στην αρχή, ο επιχειρηματίας να μπει στην πλατφόρμα που θα ανοίξει και να δηλώσει το ραντεβού του. Δεν ξέρω αν θα το κάνει ο λογιστής ή αν θα το κάνει ο τεχνικός με τους κωδικούς τάξης στην πλατφόρμα που θα ανοίξει ΑΔΕ, αλλά θα πρέπει να μπει μέσα μέχρι την τελευταία μέρα του μήνα και να δηλώσει το ραντεβού του το Απρίλη. Δεν σημαίνει ότι θα πάω αυθαίρετα 10 Απριλίου και θα κάνω το ραντεβού. Όχι. Θα πρέπει να το έχω δηλωμένο. Αν δεν το έχω δηλωμένο δεν ισχύει. Το πρόστιμο, εάν δεν δοθεί άλλη παράταση, την 1η Απριλίου θα είναι αρκετά υψηλό. Άρα θέλει μεγάλη προσοχή στο να δηλωθούν
το λέω πάλι, τα ραντεβού όλων που δεν προλαβαίνουν να κάνουν τη σύνδεση των ταμιακών μέσα στο Μάρτιο. Ωραία, να το έχουν υπόψη τους λοιπόν οι φίλοι. Και εδώ έχουμε και κάτι άλλο όσον αφορά την εστίαση. Γιατί στην εστίαση θα υποχρεώνται να βάλουν κάποιες καινούργιες ταμιακές μηχανές που θα παρακολουθούν με τα τραπεζοκαθίσματα, αν υπάρχουν τις παραγγελίες. Γιατί υπάρχουν, ναι, μεν λέμε σύνδεση ταμιακών μηχανών με το πώς, αλλά υπάρχει και λίγο αδυναμία. Τι σημαίνει σύνδεση? Πάω να παραγγείλω μέσα. Είμαι υποχρεωμένος να φέρω την απόδειξη έξω με το που θα πάω τον καφέ. Αν κόψω, δεν μπορώ να πληρωθώ με ταμιακή μετά. Άρα υπάρχουν και κάποιες αδυναμίες, κατά κύριο λόγο στην εστίαση. Εδώ θα αλλάξουν οι ταμιακές μηχανές. Σε πρώτη φάση πρέπει να γίνει όμως η σύνδεση και από το Μάιο με Ιούνιο έχει δοθεί μια παράταση που θα έρθουν οι καινούργιες ταμιακές. Όλα τα καταστήματα αυτά θα βάλουν τις καινούργιες ταμιακές. Επιδότηση για την αγορά των ταμιακών παίρνουν τα μαγαζιά? Αυτή τη στιγμή θα βγει και ένα άλλο βάουτσερ από ό,τι ανακοινώθηκε. Δεν ξέρω τι ακριβώς γίνεται. Δεν ξέρω δηλαδή τι ακριβώς γίνεται. Μέχρι τώρα βγάλαν το βάουτσερ σύνδεσης, όπου η σύνδεση και η ρύθμιση των POS ήρθε λίγο χαμηλά για όλους, μιας και δόθηκε μια επιδότηση 100-115 ευρώ για το κάθε άτομο, για την κάθε μια επιχείρηση. Τι γίνεται με την εργασία των συνταξιούχων και τι θα πρέπει να κάνει ο συνταξιούχος που ενδιαφέρεται να εργαστεί? Αυτό είναι ένα πολύ σοβαρό κομμάτι και θα πρέπει οι συνταξιούχοι να έχουν τα αυτιά τους ανοιχτά, να το πούμε έτσι. Ήδη πριν από λίγο μας ήρθε ένα μήνυμα που λέει ότι μέχρι τώρα 27.000 συνταξιούχοι δηλώσανε ότι πλέον θα κάνουν και το βασικό τους επάγγελμα ή κάποιο άλλο επάγγελμα στον ιδιωτικό τομέα. Τι πρέπει να κάνει ο συνταξιούχος? Αυτός που είναι απασχολούμενος θα πρέπει να υποβάλει στο ΙΕΦΚΑ στη σελίδα, να πει μέσα και να υποβάλει με τη χρήση των κωδικών που έχει από το τάξης το που εργάζεται. Αυτό είναι υποχρεωτικό. Και το κάνει ο ίδιος μόνος του. Και το κάνει ο ίδιος μόνος του ή κάποιος συγγενής του. Επειδή μιλάμε τώρα για συνταξιούχους, καταλαβαίνετε ότι δεν θα είναι εξοικειωμένοι κάποιος από τους συγγενείς τους ή και πολλοί μπορεί να επισκεφθούν και το λογιστή. Έτσι. Συνήθως μας έρχονται πλέον τώρα, μας ρωτάνε, γιατί είναι πολλές οι ερωτήσεις πάνω στο κομμάτι αυτό. Ποιοι θα πρέπει να το κάνουν αυτό? Όλοι όσοι είναι πριν συνταξιούχοι, πριν την 1η Πρώτου του 24 και εργάζονται και έχουν δηλώσει με οποιονδήποτε τρόπο την εργασία τους. Δηλαδή, είτε παίρναν άδεια, είτε κάνανε δηλώσεις στον φορέα, στο ΙΕΦΚΑ, κάναν τις δηλώσεις, χειρόγραφα, τις αιτήσεις για ότι θα δουλεύουν και να πάρουν την έγκριση. Αυτοί θα πρέπει να μπουν μέσα στην πλατφόρμα τώρα και να το δηλώσουν. Όσοι εργάζονται από την 1η Πρώτου του 24, συνταξιούχοι, θα πρέπει και αυτοί να μπουν μέσα πλέον να το δηλώσουν. Όσοι εργαστήκαν από την 1η Πρώτου 24 μέχρι κάποιο διάστημα μέχρι τώρα και φύγανε από την εργασία, πάλι και αυτοί θα πρέπει να μπουν και θα πούμε γιατί θα πρέπει να το δηλώσουν. Όσοι υποβάλλαν αίτηση συνταξιοδότησης και αναλαμβάνουν εργασία μετά την υποβολή αυτής. Κάποιοι μπορεί να κάνουν την αίτηση, να πάρουν πρώτα τη σύνταξη και μετά να υποβάλουν αίτηση ότι θέλουν να πάνε για δουλειά. Να εργαστούν. Κάποιοι όμως υποβάλλουν την αίτηση και ταυτόχρονα συνεχίζουν. Θα πρέπει αμέσως και αυτοί να μπουν και να το δηλώσουν. Θα δούμε πότε πρέπει. Δηλαδή μπορεί κάποιος να μην διακόψει την εργασία του, την εργασία που κάνει και συνεχίζει και συγχρόνως βγαίνοντας στη συνταξιοδότηση, υποβάλλει την αίτηση συνταξιοδότηση, συνεχίζει όμως να εργάζεται. Θα πρέπει εκεί να κάτσει και να το δηλώσει. Τώρα ποιες είναι οι προθεσμίες? Πρέπει να υποβληθεί μέχρι την τελευταία μέρα του μήνα ανάληψης της απασχόλησης. Δηλαδή αν κάποιος δουλέψει το Γενάρη, θα πρέπει μέχρι τις 31 Γενάρη να μπει μέσα και να δηλώσει ότι πλέον από την πρώτη του μήνα εργάζεται, ή μέχρι την τελευταία μέρα του μήνα υποβολής της αίτησης συνταξιοδότησης. Για αυτούς που λέγαμε ότι συνεχίζουν. Τώρα, αν κάποιος μπει μετά τη συνταξιοδότηση, μετά από 6 μήνες ή έχει την ανάγκη να εργαστεί μετά από 1 χρόνο, θα μπει μέσα στο μήνα που είπαμε προλίγου. Τι σημαίνει παραλείπω να το δηλώσω? Και με ποια? Χρηματική κύρωση ίση με 12 μηνιαίες συντάξεις. Πολύ σημαντικό. Πολύ μεγάλο ποσό. Μεγάλο το πρόστιμο. Μεγάλο το πρόστιμο. Άρα, γι' αυτό είπα από λίγο, πρέπει οι συνταξιούχοι που πρόκειται να απασχοληθούν θα πρέπει να έχουν τα μάτια τους και τα αυτιά τους ανοιχτά
για να μην πέσουν στην παγίδα του προστίμου. Και δεν κάνουμε τίποτα χωρίς να ρωτήσουμε τον λογιστή μας. Αυτό λέω εγώ πια. Για οτιδήποτε πρέπει να ρωτάμε τον λογιστή μας. Ακριβώς, ο λογιστής παίζει πλέον σημαντικό ρόλο. Δεν είναι ο σημαντικός ο ρόλος, και νομίζω το έχουμε ξαναπεί, δεν είναι το να ενημερώσει τα βιβλία ή να κάνει μια φορολογική δήλωση. Ο λογιστής πλέον είναι από εκεί και μετά. Γιατί όπως ακούσατε, φέτος λέει 1,5 εκατομμύρια δηλώσεις θα είναι συμπληρωμένες. Από του χρόνου να πούμε και ένα νέο, ότι έρχεται νέο φορολογικό σε λίγο καιρό, σε λίγες μέρες. Έτσι, και θα δούμε και άλλα πράγματα. Ο λογιστής θα παίξει σημαντικό ρόλο από εκεί και πέρα στην πληροφόρηση. Δεν είναι κάτι απλό το λέμε, είναι έτοιμες οι φορολογικές δηλώσεις. Και είναι και αυτός που ακούω και τα παράπονα μας, πω τι μου ήρθε να πληρώσω. Έτσι καλά, λογιστής θα τα ακούσει. Θέλουν πάντα τον έλεγχο, την ενημέρωση, υπάρχουν τα τεκμήρια, υπάρχουν οι αποδείξεις, υπάρχουν συντάξεις εξωτερικού που δεν είναι μέσα. Δηλαδή το να έρθει να πει κάποιος είναι έτοιμη δήλωση, στείλ την, δεν λέει τίποτα. Έτσι είναι. Και εξάλλου, συγγνώμη, το λογιστή θα τον έχει συνεχόμενα για όλο τον χρόνο. Να ρωτήσει, θέλει να πάρει κάτι, θέλει να κάνει μια δωρεά, να μεταβάσει οτιδήποτε. Το λογιστή το χρειάζεται. Και νομίζω ότι καλημέρα μιλάτε πλέον στο τηλέφωνο, κύριε Βασίλη. Δεν κάνουμε κάτι άλλο. Δεν κάνουμε κάτι άλλο. Μιλάμε στο τηλέφωνο αρκετές ώρες. Ολοκληρώσαμε και τους συνταξιούχους. Ναι, υπάρχουν πολλά τα ερωτήματα, και αν κάποιοι που μας ακούνε έχουν ερωτήματα και τους ενδιαφέρει, να στείλει και να τα συζητήσουμε, να τα στείλουμε μετά στον κύριο Βασιλείου. Γιατί είναι, συγγνώμη λίγο, είναι και σημαντικό το ότι έχουμε 27.000 ήδη συνταξιούχους που εργάζονται. Καταλαβαίνετε, μιλάμε. Είναι μεγάλος ο αριθμός. Άρα είναι μεγάλες και ανάγκες των ανθρώπων αυτών, και το καταλαβαίνετε. Οι συντάξεις είναι πλέον πολύ μικρές. Βέβαια. Και δεν καλύπτουν τις ανάγκες. Σαφώς. Με τις φορολογικές δηλώσεις. Με τις φορολογικές δηλώσεις, η πληροφόρηση που έχουμε είναι ότι μέχρι το τέλος του Μαρτίου θα έχει ανοίξει το σύστημα. Ήδη μέχρι τις 28 Φεβρουαρίου, και οι λογιστές για τις εταιρείες και τις ιδιωτικές επιχειρήσεις και το δημόσιο έχει πλέον στείλει ενημέρωση όσον αφορά τους μισθούς, τις κρατήσεις, τους φόρους για τις φορολογικές δηλώσεις. Άρα αυτή τη στιγμή ουσιαστικά οι φορολογικές δηλώσεις σε κάποια σημεία είναι προσυμπληρωμένες, όπως ήταν και πέρυσι και πρόπερσι και τα τελευταία 4-5 χρόνια. Και φιλοδοξούμε, από ό,τι μας λέει και το Υπουργείο, μέχρι τέλος του μήνα να ξεκινήσει μέχρι τις 30 Ιουνίου. Τώρα έχουμε και κάποια δώρα για τους νέους επαγγελματίες, και μπορούμε να δούμε λιγάκι τι γίνεται. Ξεκινάμε για την απαλλαγή από το ελάχιστο τεκμαρτό εισόδημα. Στην προηγούμενη συνάντηση που είχαμε το Φεβρουάριο, είχαμε πει ότι οι ελεύθεροι επαγγελματίες, και ειδικά οι νέοι που ξεκινήσαν από την 1η Πρώτου του 2021 μέχρι 31 Δεκεμβρίου του 2023, απαλλάσσονται τα αντικειμενικά κριτήρια, το τεκμαρτό που προσδιορίζεται το εισόδημα. Άρα όποιος έχει κάνει έναρξη από την 1η Ιανουαρίου του 2021 δεν έχει να φοβάται τίποτα για τα επόμενα 3 χρόνια από την ημερομηνία που έχει κάνει έναρξη, δεδομένου ότι κάθε έτος είναι φορολογικό, δεν είναι ημερολογιακό που λέμε. Δηλαδή το φορολογικό τελειώνει 31 Δεκεμβρίου. Εντάξει, δηλαδή και 1η Νοέμβρη να κάνει έναρξη κάποιος, 31 Δεκεμβρίου είναι ένα έτος. Τελειώνει. Άρα, όσοι έχουν από την 1η Ιανουαρίου του 2021 και μετά δεν έχουν ένα φόρο να φοβούνται για τις φετινές φορολογικές δηλώσεις, ότι θα μπουν στα αντικειμενικά κριτήρια. Μιλάμε πάντα για τους νέους. Οι νέοι θα πληρώσουν μισοφόρο. Αν το εισόδημά τους είναι μέχρι 10.000 ευρώ, τότε αντί να φορολογηθούν στα κέρδη τους με 9%, στα πρώτα 10.000, θα φορολογηθούν με 4,5%. Και αυτό είναι ένα σημαντικό κομμάτι για αυτούς που ξεκινάνε τα βήματά τους σιγά σιγά. Είναι πάλι για αυτούς που κάνανε έναρξη από την 1η Ιανουαρίου του 2021 μέχρι 31 Δεκεμβρίου του 2023. Και από τον χρόνο μετακυλίονται τα χρόνια. Μειωμένη προκαταβολή φόρου. Όσοι θα υποβάλουν φέτος πρώτη φορά φορολογική δήλωση από επιχειρηματική δραστηριότητα, η προκαταβολή θα γίνει μείωση 50%. Η προκαταβολή στα φυσικά πρόσωπα είναι 55% του αρχικού φόρου. Άρα το 55% θα γίνει 27,5%. Και αυτό πάλι είναι ένα σημαντικό βήμα και είναι μια ανάσα, αν και πάντα θα λέμε ότι η προκαταβολή δεν είναι αναπτυξιακό μέτρο. Και πάντα θα ζητάμε από το Υπουργείο, και από ό,τι φαίνεται σιγά σιγά με τα χρόνια θα καταργηθεί
αρκετά σύντομα. Τέλος επιτιδεύματος. Οι νέοι επαγγελματίες πλέον δεν θα έχουν τέλος επιτιδεύματος και θα έχουν κούρεμα, και όσοι θα φορολογηθούν με τα νέα αντικειμενικά κριτήρια θα έχουν κούρεμα στο τέλος επιτιδεύματος 50%. Δηλαδή το 650 ευρώ στις ατομικές επιχειρήσεις θα γίνει 325 ευρώ. Και για κάθε υποκατάστημα το τέλος επιτιδεύματος από 600 ευρώ θα γίνει 300 ευρώ. Εδώ θα πρέπει να προσέξουμε λίγο με τις ηλεκτρονικές αποδείξεις. Οι ηλεκτρονικές αποδείξεις θα πρέπει και φέτος να είναι το 30% του εισοδήματος που έχει κάποιος. Αν κάποιος έχει κάνει ιατρικές δαπάνες στους κλάδους των γιατρών, είναι 8 κλάδοι ιατρικοί, και έχουν γίνει με κάρτα οι δαπάνες, αυτές μετράνε στο 30% των αποδείξεων 200%. Δηλαδή αν κάποιος κάνει μια δαπάνη, πάει σε ένα νοσοκομείο και κάνει μια μικρή επέμβαση 1.000 ευρώ και την πληρώσει με την κάρτα του, που θα την πληρώσει έτσι και κόψει την απόδειξη, θα μετράει αντί για 1.000, 2.000 στο 30%. Και θα πρέπει να ξέρουν ότι όσοι φέτος το 2023 καταβάλανε ασφαλιστικές εισφορές για αναγνώριση ασφαλιστικής κατηγορίας, δηλαδή θέλανε να βγουν στη σύνταξη, τους λείπαν 2 χρόνια, πήγαν και τα πληρώσανε στον ΕΦΚΑ, θα πρέπει να ψάξουν τις βεβαιώσεις, δεν θα είναι καταχωρημένες μέσα, θα ψάξουν τις βεβαιώσεις, γιατί αυτό το ποσό αφαιρείται από το μισθό τους, από τη σύνταξή τους, τι έχουν πάρει τη χρονιά αυτή. Οπότε είναι και αυτό πολύ σημαντικό κομμάτι. Και κάτι άλλο που θα πρέπει να προσέξουν και είναι σε βάθος χρόνου, είναι ότι όσοι φορολογούμενοι έχουν κάνει ανακαίνιση σπιτιών σε κάποιες συγκεκριμένες εργασίες μέχρι 16.000, το ποσό αυτό θα το εκπέσουν για τα υπόλοιπα 5 χρόνια 3.200 το χρόνο. Από το εισόδημα. Είναι καινούριο όσον αφορά τις ανακαινήσεις από το 2023. Είναι πολύ σημαντικό. Δεν μπορούσε να ήταν 2 χρόνια πριν αυτό, κύριε Βασίλειο, τώρα καινούριο? Υπήρχε και τότε, αλλά υπήρχε λίγο πολύ χαμηλότερο. Τώρα αυτή τη στιγμή είναι μέχρι 16.000, είναι 3.200 ευρώ σε κάποιες εργασίες που θα κάνουν, και να το πούμε γενικά, σε εργασίες στυλ του εξοικονομώ. Δηλαδή για τοποθέτηση θερμομόνωσης, αντικατάσταση κουφωμάτων ή αλοπινάκων, αναβάθμιση συστήματος θέρμανσης, καταστάσεις διατάξεων αυτόματου ελέγχου και λειτουργίας συστήματος θέρμανσης, ακριβώς, και λειτουργικές αισθητικές, υδραυλική εγκατάσταση, ηλεκτρολογική εγκατάσταση, συντήρηση επισκευής στέγης, τοιχοποιία επισκευή, τοποθέτηση κινητών συστημάτων σκιάς κτλ. Αυτά θα μπορούν να τα βρουν και στο ίντερνετ και από το λογιστή τους. Αυτό στέγης αφορά και επαγγελματίες ή μόνο φυσικά? Για επαγγελματίες είναι άλλο κομμάτι. Εδώ είναι για φυσικά πρόσωπα. Ναι, γιατί μιλάμε για τις προσωπικές δηλώσεις. Για παράδειγμα, το αλλαγή στέγης, που πολλοί επαγγελματίες χρειάζεται να αλλάξουν τη στέγη τους, αυτό δεν τους. Δεν επιδοτούνται. Και αν δεν είναι και δικό τους το ακίνητο, δεν είναι στην εταιρεία, εκεί έχουν κάποιο θέμα. Γιατί πλέον ότι είναι σταθερό και δεν μπορεί να μετακινηθεί σε ξένο ακίνητο, δεν μπορεί να θεωρηθεί και δαπάνη. Μάλιστα. Να λήξουμε και με. Είπαμε κάποια ευχάριστα τώρα, αλλά έχουμε κι άλλο ένα νέο ευχάριστο που προέκυψε πριν λίγο και έχει να κάνει με το φοιτητικό επίδομα. Ναι, πριν λίγο σε μια πλατφόρμα του Υπουργείου αναρτήθηκε μια τροποποίηση που θα γίνει στο φοιτητικό επίδομα και η οποία και κατατέθηκε και τροπολογία της 4 Τρίτου, μόλις χτες. Που σημαίνει ότι εντός των ημερών θα ψηφιστεί και θα γίνει και νόμος του κράτους. Το φοιτητικό επίδομα μέχρι τώρα ήταν στα 1.500 ευρώ και από εδώ και στο εξής πηγαίνει στις 2.000 ευρώ για κάθε φοιτητή, με τα κριτήρια. Μέσα στην τροπολογία αναφέρονται και τα κριτήρια, αυτή τη στιγμή δεν τα έχουμε, τα γνωστά ουσιαστικά, δεν νομίζω ότι θα αλλάξει κάτι, και μάλιστα όταν έχουμε μισθωμένη κατοικία αυξάνεται η χορήγηση του επιδόματος από 2.000 ευρώ σε 2.500 σε κάθε φοιτητή που είναι στην ίδια μισθωμένη κατοικία. Μάλιστα. Αλλά και είναι και αυτό μια ανάσα για τους φοιτητές και για τις οικογένειες. Οτιδήποτε από αυτά είναι μια ανάσα, γιατί είναι μια καλή ανάσα. Ακριβώς. Και πολύ δύσκολα για τις οικογένειες, πραγματικά για τους γονείς που καταφέρνουν σήμερα με την κατάσταση που επικρατεί να σπουδάζουν παιδιά και πολύ περισσότερα να τα σπουδάζουν σε πανεπιστήμια άλλων πόλεων. Πολύ δύσκολο. Είναι σε πανεπιστήμια, έχετε δίκιο, άλλων πόλεων είναι πολύ δύσκολο και ευελπιστούμε ότι σιγά σιγά τώρα και με την άνοδο των μισθών και με κάποιες και τη βοήθεια του κράτους και αν μπορέσουμε να καταπολεμήσουμε και την ακρίβεια και το ενεργειακό, αυτά είναι τα σημαντικά,
Σιγά σιγά ίσως θα μπορέσουμε να πάρουμε κάποια ανάσα. Αν δεν γίνουν αυτά, δυστυχώς δεν βλέπω κάποια. Ό,τι βοήθεια και να δίνει το κράτος θα είναι δωρεάν. Βασίλη Βασιλείου, να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Θα τα πούμε ξανά την επόμενη πρώτη Τρίτη. Να είστε καλά, δηλαδή, καλό βράδυ σε όλους και καλή αποκριά κιόλας. Να είστε καλά, να είστε καλά. Φίλες και φίλοι, ολοκληρώσαμε κάπου εδώ. Θα ανεβάσουμε αύριο, όπως ξέρετε, την εκπομπή στο YouTube. Θα κόψουμε και τις συνεντεύξεις να τις ανεβάσουμε και στο Instagram. Το live streaming παραμένει στο προφίλ στο Facebook. Βέβαια υπήρξε σήμερα πρόβλημα γενικά με τα social, αρχίζει να ξεπερνιέται το θέμα, οπότε νομίζω και σιγά σιγά κάποιοι έχετε καταφέρει να μπείτε και στο Facebook και βλέπετε την εκπομπή. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον Αγροτικό Κτηνοτροφικό Συνεταιρισμό Ιωαννίνου Πίνδο, στο μεγαλύτερο πρωτοβάθμιο συνεταιρισμό της χώρας στον κλάδο της κτηνοτροφίας, με το πιο νόστιμο και το πιο ποιοτικό κοτόπουλο, μια ευρεία γκάμα από προϊόντα, όλα πεντανόστιμα, όλα ποιοτικά, και αν δεν τα έχετε δοκιμάσει όλα, να τα δοκιμάσετε, είναι πραγματικά εκπληκτικά. Ταΐστε την οικογένειά σας άφοβα με προϊόντα της Πίνδο, γιατί είναι και νόστιμα και ποιοτικά και πραγματικά θα σας βγάλουν ασπροπρόσωπος ακόμη και στα τραπέζια. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ την μελετητική κατασκευαστική εταιρεία G-Cons, που παρέχει υπηρεσίες με ταχύτητα, συνέπεια, εμπιστοσύνη και επαγγελματισμό, χρησιμοποιώντας ό,τι πιο σύγχρονο τεχνικά και τεχνολογικά υπάρχει και έχοντας συνεχή συνεργασία με επιλεγμένους εξωτερικούς συνεργάτες σε όλους τους τομείς. Πάντα με γνώμονα τη διασφάλιση σε ποιότητα και λειτουργικότητα κάθε έργου. Η εταιρεία προσφέρει τεχνικές υπηρεσίες όπως έκδοση οικοδομικών αδειών, επισκευές, αντιπαροχές πραγματογνωμοσύνες, αλλά και υπηρεσίες διαχείρισης ακινήτων όπως πωλήσεις, προβολή και προώθηση ακίνητης περιουσίας. Μελετητική κατασκευαστική εταιρεία G-Cons στην Απολέων του Ζέρβα 2 και το τηλέφωνο είναι 2651 083 250. Ευχαριστώ πολύ και το Ελένη Χερσαλούν στη Μιχαήλ Αγγέλου 35 που με περιποιήθηκε και σήμερα. 2651 025 424 το τηλέφωνο, να κλείσετε και εσείς το ραντεβού σας. Ευχαριστώ πολύ και την Άγια και το αγαπημένο μου NY Fashion που με έντυσε και στη σημερινή εκπομπή, www.nyfashion.gr, και για όσους είστε τυχεροί και ζείτε στην περιοχή, επισκέπτεστε το φυσικό κατάστημα στην Ελεούσα, Ελευθόρο Ελευθερίας 51, εκεί θα γνωρίσετε, θα βρείτε την Νάγια να σας δώσει χρήσιμες συμβουλές και να επιλέξει για εσάς ό,τι καλύτερο υπάρχει. Αντρικό, γυναικείο και plus size σε κομμάτια που πραγματικά είναι must have. Σας ευχαριστώ και σας πάρα πολύ, και την Αλεξία Κοντοχρήστου που έπρεπε να φύγει νωρίτερα. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη Τρίτη με μια ακόμα ενδιαφέρουσα εκπομπή. Να είστε καλά, εύχομαι καλό βράδυ σε όλους. Ακούτε Στούντιο Ε 103 FM. Αληθινή